αγαπητοί μου τηλεθεατές. Οπότε θα τα ξαναπώ άλλη μια φορά για να μην πάει χαμένος ο χρόνος σας, ότι οι πρώτοι οι οποίοι δημιούργησαν τον χριστιανισμό ήταν η οικογένεια των Φλάβιων. Εντάξει, για όσους από εσάς ακούγατε πριν από λίγο την εκπομπή διπλή και τριπλή, θα προσπαθήσω να τα διώξω αυτά τα 4 λεπτά στην αρχή και θα βάλω τη στιγμή την συγκεκριμένη. Λοιπόν, θα το ξαναπώ για άλλη μια φορά, καθώς είχαμε θέμα με τον ήχο. Οι πρώτοι Άγιοι, οι πρώτοι μάρτυρες, ο πρώτος Πάπας, όλοι αυτοί κατάγονται από την οικογένεια των Φλάβιων, και επίσης η πρώτη Αγία, η Δομητήλα, η οποία είναι είτε κόρη του Τίτου είτε αδερφή του, καθώς υπάρχουν αλληλοσυγκρουόμενες αναφορές. Δεν ξέρουν αν η Δομητήλα ήταν αδελφή του Τίτου και του Δομητιανού ή αν ήταν ανιψιά, καθώς όπως καταλαβαίνετε έχει πέσει και σε αυτήν την περίπτωση το χέρι των αντιγραφέων του Βυζαντίου και προφανώς έχουν δημιουργηθεί τόσες πολλές διαστρεβλώσεις στην ιστορία των Φλάβιων που τελικά έχει παραμορφωθεί η ιστορία τους. Δεν είναι καθόλου μα καθόλου τυχαίο, και η σημερινή εκπομπή, επαναλαμβάνω, είναι η σημαντικότερη εκπομπή που έχει γίνει ποτέ πάνω στο χριστιανισμό, καθώς ήδη στην Αμερική έχει γίνει εδώ και πάρα πολλά χρόνια τεράστιος ντόρος με την οικογένεια των Φλάβιων. Μάλιστα υπάρχει ένα τεράστιο ντοκιμαντέρ το οποίο λέγεται ο Μεσσίας του Καίσαρα, εντάξει, Caesar's Messiah, το οποίο έχει κάνει θράψη και το έχουν παρακολουθήσει εκατομμύρια άνθρωποι από όλο τον κόσμο, όπου λόγοι και ακαδημαϊκοί της Αμερικής παραδέχονται πλέον ανοιχτά ότι οι πρώτοι χριστιανοί της ιστορίας είναι οι Φλάβιοι. Ούτε ο Χριστός, ούτε οι μαθητές, ούτε οι Απόστολοι. Όλα αυτά είναι φανταστικά σατιρικά πρόσωπα. Θα πρέπει να δώσουμε ιδιαίτερη έμφαση και σημασία σε αυτό που υποστηρίζει ο Τζόζεφ Άτβιλ. Και είναι κάτι το οποίο είναι ταυτόχρονα συγκλονιστικό και ταρακουνάει απίστευτα τους εγκεφάλους των ανθρώπων που τα ακούν για πρώτη φορά. Ο Άτβιλ λοιπόν όχι απλά υποστηρίζει ότι ο Χριστός δεν υπήρξε ποτέ, όχι απλά υποστηρίζει ότι ο Χριστός και οι μαθητές του είναι φανταστικά πρόσωπα, αλλά δημιουργήθηκαν από κάποια πραγματικά πρόσωπα κατόπιν σάτυρας της Ρώμης. Και αυτό αποδεικνύεται ιδιαίτερα στην περίπτωση των ονομάτων, όπως για παράδειγμα ο Σίμωνας, ο Απόστολος Σίμωνας και ο Απόστολος Ιωάννης, οι οποίοι φυσικά δεν υπήρξαν ποτέ μαθητές κανενός Ιησού Χριστού, δεν υπήρξαν ποτέ πραγματικά πρόσωπα των Ευαγγελίων, αλλά είναι οι δύο κορυφαίοι πρωταγωνιστές της Ιουδαϊκής εξέγερσης του 66-70 μετά Χριστόν. Επειδή αυτή η δήλωση είναι πάρα πολύ σημαντική και σοκαριστική, και νομίζω πως ακούγεται ενδεχομένως πρώτη φορά στην Ελλάδα, θα πρέπει να την επαναλάβω για να μπορέσει ο κόσμος να την εμπεδώσει. Όχι απλά είναι φανταστικοί χαρακτήρες ο Χριστός και η παρεούλα του, αλλά τους έχουν δημιουργήσει με ρητορική ηρωνίας οι Ρωμαίοι, και στα αγγλικά κείμενα αναφέρονται μάλιστα ως lampoons. Έτσι τους περιγράφει ο Άτβιλ, δηλαδή σαρκαστική εμφάνιση. Αυτός είναι και ο λόγος για τον οποίο όλος τυχαίως ο Χριστός ακολουθείται από συγκεκριμένα ονόματα. Προσέξτε λίγο τι σας λέω. Συγκεκριμένα ονόματα
τα οποία έλαβαν μέρος στην Ιουδαϊκή εξέγερση του 66-70. Γι' αυτόν ακριβώς τον λόγο είναι τόσο σημαντικό να καταλάβουμε μερικοί ότι οι Ρωμαίοι όταν δημιούργησαν τα πρώτα Ευαγγέλια είχαν στο μυαλό τους να ειρωνευτούν, να κοροϊδέψουν και φυσικά να δημιουργήσουν έναν εμπεγμό όσον αφορά τους Εβραίους. Ταυτόχρονα όμως ήθελαν και κάτι άλλο, να δημιουργήσουν μία παγκόσμια θρησκεία ελέγχου η οποία θα σκλάβωνε τα μυαλά όλων των ανθρώπων. Ακούστε λίγο κάτι το οποίο είναι παρμένο μέσα από την Καινή Διαθήκη. Θα ήθελα να υπενθυμίσω στο σημείο αυτό να κάνετε όλοι like και κοινοποίηση αυτής της εκπομπής, να την δούνε περισσότεροι άνθρωποι, καθώς νομίζω ότι η εκπομπή σαν και αυτήν δεν πρέπει να έχει ξαναυπάρξει στα χρονικά του ελληνικού διαδικτύου και γενικά στην Ελλάδα. Ακούστε με προσοχή τι λέει κατά γράμμα στο κατά Ματθαίον ο Ιησούς Χριστός, και όταν θα προβώ στην ανάλυση της συγκεκριμένης φράσης θα καταλάβετε ότι δεν μιλάει ο Χριστός για τον εαυτό του, αλλά για αυτόν εδώ, για τον Τίτο. Ακούστε λίγο τι γράφει. Κατά Ματθαίον 24ο κεφάλαιο, θα ανοίξετε 41ο εδάφιο μέχρι και 44ο. Ακούστε με προσοχή το αρχαίο κείμενο, το οποίο μπορούμε να το κατανοήσουμε, αλλά στη συνέχεια θα σας το μεταφέρω και στην νεοελληνική απόδοση για να σας διευκολύνω. Πάμε. Λέει ο Χριστός, γρηγορείτε ουν ότι ουκ είδατε ποια ώρα ο Κύριος ημών έρχεται. Δώστε έμφαση στην απίστευτη φράση που χρησιμοποιεί ο Κύριος ημών. Δηλαδή ο Κύριος μας. Ημών θα πει ο Κύριος μας, ο δικός μας Κύριος. Εκείνο δεν γινώσκεται ότι ή ήδη ο οικοδεσπότης ποια φυλακή ο κλέπτης έρχεται, εγρηγόρησεν αν και ουκ αν íασε, διορυγίνε την οικίαν αυτού. Δια τούτο και εμείς γίνεστε έτοιμοι ότι η ώρα ου δοκείται ο Υιός του ανθρώπου έρχεται. Όπα, ο Υιός του ανθρώπου έρχεται. Πάμε λίγο τώρα να σας πω ποια είναι η μετάφραση και να καταλάβετε για ποιο λόγο ο Χριστός δεν αναφέρεται σε κανέναν εαυτό του, δεν αναφέρεται σε καμία μελλοντική του εμφάνιση, δεν αναφέρεται σε καμία δεύτερα παρουσία, αλλά αναφέρεται στον Καίσαρα Τίτο, και φυσικά θα σας το αποδείξω και σε λιγάκι με άλλες αποδεικτικές διαδικασίες. Λέει λοιπόν σε αυτό εδώ το εδάφιο ο Χριστός, να είστε λοιπόν άγρυπνοι και προσεκτικοί και πάντοτε έτοιμοι, διότι δεν γνωρίζετε την ώρα κατά την οποία θα έρθει ή έρχεται, αν θέλετε, ο Υιός του ανθρώπου. Χρησιμοποιεί άλλο πρόσωπο. Δεν λέει την ώρα που θα έρθω εγώ. Δεν νομίζω να έπασχε από σχιζοφρένεια ο Χριστός. Αποκλείεται. Άρα προφανώς αναφέρεται σε κάποιο τρίτο πρόσωπο, άλλο πρόσωπο, το οποίο και το προφητεύει, υποτίθεται, μιας και έχουμε αποδείξει ότι ουσιαστικά ο Τίτος έχει στείλει πίσω στον χρόνο τον Χριστό 40 χρόνια για να τον προφητεύσει ως Μεσσία του Ισραήλ. Γνωρίζετε δε ότι από την πείραν σας και τούτο, ότι δηλαδή εάν ήξευρε ο οικοδεσπότης ποιαν ώραν έρχεται ο κλέφτης, θα αγρυπνούσε και δεν θα άφηνε να διαρρήξουν το σπίτι του. Δια τούτο και εσείς πρέπει να γίνεστε πάντοτε έτοιμοι, διότι εις ώραν που δεν φαντάζεστε έρχεται ο Υιός του ανθρώπου. Γιατί είναι σαρκασμός και ηρωνία το εδάφιο αυτό? Γιατί είναι σαρκασμός και ηρωνία
το εδάφιο αυτό μπορείτε να απαντήσετε? Εγώ μπορώ. Στο εδάφιο αυτό έχει ήδη γίνει η καταστροφή των Ιεροσολύμων από τον Τίτο. Το 70. Αυτά είναι γραμμένα μετά την καταστροφή των Ιεροσολύμων, για να καταλάβετε. Γύρω στο 80 με 90, κάποιοι λένε μέχρι και στο 100 μετά Χριστόν είναι γραμμένα αυτά. Ουσιαστικά, για να καταλάβουμε δηλαδή αυτό που λένε οι Αμερικανοί, το context, δηλαδή το φάσμα εκείνης της αναφοράς, αυτής εδώ πέρα της αναφοράς, θα πρέπει να λάβουμε υπόψη μας ότι αυτοί που διαβάζουν αυτό το κείμενο τώρα γνωρίζουν ήδη ότι έχει πέσει η Ιερουσαλήμ. Έχει πέσει ήδη. Και οι Ρωμαίοι εμπέζουν και σαρκάζονται τους Ιουδαίους. Και αυτό μάλιστα φαίνεται ιδιαίτερα στο 44ο εδάφιο που λέει «Δια τούτο και εμείς γίνεστε έτοιμοι ότι η ώρα ου δοκείται ο Υιός του ανθρώπου έρχεται». Δια τούτο λοιπόν να είσαστε έτοιμοι, καθώς δεν γνωρίζετε ποια θα είναι η ώρα που θα έρθει ο Υιός του ανθρώπου. Τώρα, επειδή ο χριστιανισμός αργότερα ήθελε προφανώς για τους δικούς του λόγους να πείσει το πίμνιο περί της θεότητος του Ιησού και ότι δεν έχει καμία σχέση με τον αυτοκράτορα και Κεσάρα Τίτο, τι έκανε? Πήρε αυτή την προφητεία και τη μετέθεσε στο αόριστο μακρινό μέλλον της ανθρωπότητας. Ουσιαστικά την μετέθεσε σε ένα άγνωστο μέλλον στο ποτέ, έτσι ώστε να μπορούν ήσυχοι να αναπαύονται οι κληρικοί, γνωρίζοντας ότι αυτή η αόριστη προφητεία δεν μπορεί να εκπληρωθεί ποτέ. Έλατε όμως που όταν γράφεται το 44ο εδάφιο του 24ου κεφαλαίου του Ματθαίου, αυτά τα γεγονότα έχουν ήδη γίνει στην Ιουδαία. Ήδη έχουν γίνει. Και μάλιστα έχουν προηγηθεί 10 με 20 χρόνια πριν από τη συγγραφή των Ευαγγελίων. Οπότε, έτσι μπόρεσε ο Τίτος να αποκτήσει τι? Τον Μαλαχία του. Ποιος είναι ο Μαλαχή? Ο Μαλαχή στα εβραϊκά είναι ο αγγελιοφόρος. Όσοι πιστεύουν ότι ο Χριστός είχε τον ρόλο του θεανθρώπου είναι γελασμένοι. Δεν είχε τον ρόλο του θεανθρώπου εξ αρχής ο Ιησούς Χριστός. Αυτόν τον ρόλο του τον δώσανε οι Ρωμαίοι πολύ αργότερα. Ίσως και μετά από τις Οικουμενικές Συνόδους. Ο πρώτος σκοπός της ιστορίας που ήταν να παίξει ο Ιησούς Χριστός ήταν να εμφανιστεί ως ο αγγελιοφόρος προφήτης που θα προφήτευε τον ερχομό του Καίσαρα Τίτου και του Βεσπασιανού, του πατρός του. Αυτός ήταν ο πρώτος σκοπός για τον οποίο γράφτηκαν τα Ευαγγέλια και αυτή η πληροφορία είναι πληροφορία που βγαίνει για πρώτη φορά. Επίσης πρώτη φορά στο ελληνικό κοινό. Είναι κάτι το οποίο δεν έχει ξαναπαίξει, δεν έχει ξανακουστεί ποτέ. Που σημαίνει ότι αργότερα τόσο οι Ρωμαίοι του Βυζαντίου όσο και μεταγενέστερα οι ίδιοι οι Βυζαντινοί έβαλαν την δικιά τους την πινελιά πολλές φορές πλαστογραφώντας τα ίδια τα κείμενα, τα οποία ουσιαστικά ήταν απλές προφητιούλες για τον Ιησού Χριστό και φυσικά στη συνέχεια για τον Ιησού Χριστό Παύλα Καίσαρα Τίτο, αλλά στη συνέχεια το είδαν το πράγμα αλλιώς, ειδικά ο Μέγας Κωνσταντίνος και ο Ευσέβιος, και έπρεπε να το χρησιμοποιήσουν υπέρ τους
για να μπορέσουν να έχουν έτσι τον έλεγχο των ανθρώπων στα χέρια τους. Είναι εντυπωσιακό ότι κανένας μέχρι στιγμής, κανένας σοβαρός Έλληνας θεολόγος και λόγιος δεν έχει σταθεί στο 42ο εδάφιο του 24ου κεφαλαίου του Ματθαίου, όπου λέει «Ο Κύριος ημών έρχεται». Αυτό το λέει χαρακτηριστικά ο ίδιος ο Ιησούς Χριστός για τον Καίσαρα Τίτο, ερχομός ο οποίος ήδη έχει γίνει. Προσέξτε, ήδη έχει γίνει το 70 στην Ιουδαία, στα Ιεροσόλυμα, με την είσοδο του Τίτου και με την καταστροφή της Μασάδα το 73. Το τελευταίο οχυρό των Ιουδαίων ήταν στη Μασάδα, ακριβώς τον Απρίλιο του 73. Υποτίθεται 40 συναπτά ακριβά έτη μετά την υποτιθέμενη σταύρωση του Ιησού Χριστού. Νομίζω πως ο Καίσαρας Τίτος δεν θα μπορούσε να είχε δημιουργήσει καλύτερο μαλαχία, καλύτερο δηλαδή δικό του αγγελιοφόρο και πρόδρομό του από τον Ιησού Χριστό των Ευαγγελίων. Και αυτά είναι πράγματα τα οποία θα πρέπει κανονικά να τα διδασκόμαστε όλοι στα σχολεία. Μπορεί φυσικά και να επιτευχθεί στο μακρινό το μέλλον, όταν κάποτε οι άνθρωποι θα έχουν ξυπνήσει από τον βαθύ τους ύπνο. Τώρα, για να καταλάβετε λοιπόν αυτή τη φράση, εφόσον ο Χριστός μιλάει στο τρίτο πρόσωπο, δεν μπορεί να αναφέρεται σε κάποιο, δεν μπορεί να αναφέρεται καταρχάς στον εαυτό του. Και μάλιστα αυτό που είναι ακόμα πιο εντυπωσιακό είναι ότι χρησιμοποιεί την φράση «Ο Κύριος ημών». Άρα βάζει αυτόν για τον οποίον μιλάει, προσέξτε λίγο τώρα, πάνω από τον εαυτό του. Αυτό είναι επίσης κάτι που δεν το έχει προσέξει κανένας μα κανένας Έλληνας λόγιος, ακαδημαϊκός και ο θεολόγος. Και όσο και αν κάποιοι δεν μπορούν να το καταπιούν, και αυτό είναι κάτι που τόλμησα και τολμώ και το λέω πάλι πρώτο στην Ελλάδα. Πώς είναι δυνατόν ο Χριστός να λέει, να βάζει δηλαδή κάποιον τρίτο πάνω από τον εαυτό του. Προσέξτε το, πάνω από τον εαυτό του. Ο Κύριος ημών. Βάζει λοιπόν και τον εαυτό του μέσα σε αυτή τη φράση και λέει ότι αυτός που θα έρθει, τη στιγμή που θα έρθει, όλα αυτά υποτίθεται, τα λέει το 33. Και λέει θα γίνουν μέσα στα επόμενα 40 χρόνια. Μέχρι να τελειώσει, λέει, αυτή η γενιά, έτσι, θα έχει έρθει ο Κύριος ημών, ο οποίος Κύριος ημών, και βάζει, επαναλαμβάνω, μέσα και τον εαυτό του, που σημαίνει ότι θεωρεί τον εαυτό του υποδεέστερο αυτού του Κυρίου ημών που θα έρθει στο μέλλον. Θα έρθει λοιπόν αυτός ο Κύριος ημών, θα περικυκλώσει με τείχος γύρω γύρω τα Ιεροσόλυμα, θα τα πορθήσει, θα τα κυριεύσει και στο τέλος θα δώσει εντολή να μην μείνει πέτρα για πέτρα. Και εδώ είναι που έρχεται ο πέμπτος Ευαγγελιστής, άλλο νέο κόνσεπτ το οποίο για πρώτη φορά βάζω στην Ελλάδα, ο πέμπτος Ευαγγελιστής, ο οποίος ουσιαστικά είναι ο Φλάβιος Ιώσιπος, και το πέμπτο Ευαγγέλιο, το οποίο είναι οι πόλεμοι των Ιουδαίων, και θα σας αποδείξω σε επόμενες εκπομπές για ποιο λόγο θεωρώ ότι είναι το πέμπτο Ευαγγέλιο. Εσείς απλά κάντε εγγραφή στο κανάλι αυτό, like στη σημερινή εκπομπή, για να ξέρει ο αλγόριθμος τι να προωθήσει στο μέλλον. Έτσι, καθώς έχουμε και θέματα με τον αλγόριθμο. Λοιπόν, και από όλα αυτά προφανώς βγαίνει το συμπέρασμα ότι εφόσον
και ο Ιώσυπος, προσέξτε, και ο Ιώσυπος κάνει ρητή αναφορά. Προσέξτε τι λέω. Ρητή αναφορά. Ότι ο Καίσαρας Τίτος έδωσε εντολή να περικυκλωθούν τα Ιεροσόλυμα με τείχος γύρω-γύρω, να πολιορκηθούν, να καταστραφούν, αφού οι ζηλωτές επανελειμμένα δεν δέχτηκαν τις εκκλήσεις του. Στη συνέχεια διέταξε να καταστραφεί και να μην μείνει πέτρα για πέτρα όρθια στα Ιεροσόλυμα. Πέτρα για πέτρα όρθια στα Ιεροσόλυμα είναι ακριβώς η ίδια φράση που βάζουν στο στόμα του Ιησού οι δίθεν Ευαγγελιστές, που είναι οι Φλάβοι. Οι ίδιοι λοιπόν άνθρωποι που γράφουν για τον Τίτο τους Ιουδαϊκούς πολέμους, τους πολέμους της Ιουδαίας, οι ίδιοι άνθρωποι χρησιμοποιούν τις ίδιες φράσεις, λεξούλες, προτάσεις στα Ευαγγέλια. Και δεν είναι να απορεί κανείς ότι στο κατά Ματθαίον κεφάλαιο 24 είμαστε, αν πάτε στο 25ο κεφάλαιο θα δείτε κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό. Έχουμε μία παράλογη, αλόγιστη και παράξενη επανάληψη του 42ου εδαφίου στο 24ο κεφάλαιο. Τι γίνεται εδώ? Θα μας εξηγήσει κάποιος? Μήπως έπαθε ο Χριστός άνοια? Ακούστε. Γρηγορείτε ουν ότι ουκ είδατε ποια ώρα ο Κύριος ημών έρχεται. 42ο εδάφιο, 24ο κεφάλαιο. Πάμε λίγο στο 25ο κεφάλαιο, 13ο εδάφιο. Γρηγορείτε ουν ότι ουκ είδατε την ημέραν ουδέ την ώραν εν ή ο Υιός του ανθρώπου έρχεται. Με μια ελαφριά προσθήκη κάποιων έξτρα λέξεων έχουμε όλος τυχαίως ακριβώς την ίδια φράση. Μάλιστα. Πόσο παράξενο είναι αυτό. Και για όσους από εσάς έχετε την απορία τι λέει, και σε αυτήν την φράση λέει: λοιπόν, να είστε άγρυπνοι και έτοιμοι, διότι δεν γνωρίζετε την ημέρα ούτε την ώρα κατά την οποία ο Υιός του ανθρώπου έρχεται. Πάλι λοιπόν μιλάει σε τρίτο πρόσωπο πλην του εαυτού του. Έχει πολύ μεγάλη σημασία. Πλην του εαυτού του. Δεν αναφέρεται στον εαυτό του. Όλος τυχαίως η Εκκλησία μας και όλοι οι δίθεν θεολόγοι, δίθεν ακαδημαϊκοί, δίθεν πανεπιστημιακοί, δίθεν λόγοι, δίθεν μορφωμένοι, οι οποίοι έχουν διαβάσει αυτά τα εδάφια, ξέρετε ποια είναι η απάντησή τους όταν τους λες ότι γιατί ο Χριστός δεν μιλάει στο πρώτο πρόσωπο? Γιατί δεν μιλάει στο πρώτο πρόσωπο? Η απάντηση τους είναι δεν ξέρουμε. Προτιμούσε να αναφέρεται στον εαυτό του στο τρίτο πρόσωπο. Συγγνώμη, έχει αναφερθεί πουθενά ότι έπασχε ο Χριστός από κάποιο είδος σχιζοφρένειας? Πρέπει να λαμβάνουμε υπόψη μας τα Ευαγγέλια ως κείμενα στα οποία ένα θεϊκό όν υποτίθεται ήρθε στη γη ενσαρκωμένο να μας βοηθήσει, να μας σώσει, αλλά αναφέρεται συνεχώς στον εαυτό του σε τρίτο πρόσωπο και όχι στον ενικό, να πει π.χ. στο α ενικό, να πει εγώ θα έρθω. Όχι. Αντιθέτως βλέπουμε συνεχώς έναν Χριστό ο οποίος λέει δεν ξέρουμε
πότε θα έρθει ο Κύριος μας. Και ακριβώς επειδή τους λέει δεν ξέρετε πότε θα έρθει αυτός ο Κύριος σας, ο Κύριος μας, είναι εντυπωσιακό, όπως είπα και πριν, ότι τον κατατάσσει πάνω από τον εαυτό του. Άρα είτε αρέσει στους Έλληνες λόγιους είτε όχι και ακαδημαϊκούς, εδώ ο Ιησούς Χριστός προφητεύει τον ερχομό του Υιού του ανθρώπου, που είναι ο γιος του Βεσπασιανού, ο Καίσαρας Τίτος, και το κάνει εξόφθαλμα, το κάνει έξω από τα δόντια, το λέει 100% ξεκάθαρα, αν καθίσουν βέβαια οι ακαδημαϊκοί και πάρουν τα κομμάτια, τις αναφορές που είναι σκόρπιες, ειδικά τις προφητείες του Χριστού, και τις εντάξουν στο πλαίσιο του Καίσαρα Τίτου. Όμως έχω να σας πω κι άλλα πολλά. Μείνετε μαζί μου μέχρι το τέλος. Πάμε. Η δυναστεία των Φλάβιων, για όσους από εσάς δεν το ξέρετε, ξεκίνησε το 69 μετά Χριστόν. Ήταν στο θρόνο ο Βιτέλιος και στην Ρώμη ξεσπάνε εξεγέρσεις και τελικά καρατομούν τον Βεσπασιανό, τον Βιτέλιο, και στη συνέχεια ανακηρύσσουν αυτοκράτορα τον Βεσπασιανό, ο οποίος πολεμάει στην Ιουδαία. Τους Ιουδαίους το 69. Εντάξει. Βασιλεύουν λοιπόν οι Φλάβοι μέχρι και το 96. Εντάξει. Προσέξτε τώρα, γιατί δεν έχουν δώσει οι μελετές όση έμφαση έπρεπε να είχαν δώσει στους Φλάβιους. Την περίοδο της βασιλείας του Βεσπασιανού και του Τίτου, αλλά και του Δομητιανού, του αδερφού του, γράφονται, προσέξτε, οι Ιουδαϊκές αρχαιότητες από τον Ιώσυπο, τα 4 Ευαγγέλια από έναν συνασπισμό Ρωμαίων, Εβραίων και είμαι σίγουρος και Ελλήνων, καθώς είναι άπτεστα τα ελληνικά που χρησιμοποιούνται. Δεν γνωρίζουμε τα ονόματα τους εκτός από κάποια σκόρπια ονόματα, Αχιλλέας, Νηρέας και ίσως και κάποιοι άλλοι. Γνωρίζουμε πως είναι στο κόλπο ο Φίλων από την Αλεξάνδρεια, ο οποίος έχει δώσει την βάση της πλατωνικής θεολογίας του στους Φλάβιους, με τους οποίους είχε έρθει σε επαφή, είχε σχέσεις, αν και είχε πεθάνει ο Φίλωνας γύρω στο 50, τα γραπτά του υπήρχαν στην Ρώμη, πολύ μεγάλη σημασία, γιατί ο Φίλωνας είχε σμίξει Ιουδαϊκές και ελληνικές ιδέες, όντας Ιουδαίος ο ίδιος, από την Αλεξάνδρεια. Και αυτός λοιπόν ήταν στο κόλπο. Όλη λοιπόν αυτή η μεγάλη ομάδα, προσέξτε, δημιουργεί τα 3 μοναδικά, μοναδικά έργα του πρώτου αιώνα μετά Χριστόν που έχουν διασωθεί μέχρι και τις ημέρες μας. Θα το ξαναπώ άλλη μια φορά. Εκτός από τις Ιουδαϊκές αρχαιότητες του Ιώσυπου, τους πολέμους των Ιουδαίων, της Ιουδαίας, πάλι του Ιώσυπου, και τα 4 Ευαγγέλια, πάλι του Ιώσυπου, και της συγγραφικής ομάδας από Έλληνες, Ρωμαίους και Ιουδαίους, αυτή είναι η αλήθεια πλέον, δεν έχουν αφήσει οι Ρωμαίοι κανένα βιβλίο όρθιο. Τώρα, ποιο είναι το κορυφαίο της ιστορίας? Και τα 3 τα έργα αυτά, τα οποία επαναλαμβάνω είναι τα μόνα που έχουν διασωθεί για τον πρώτο αιώνα, ό,τι ελληνικό, ιουδαϊκό, αιγυπτιακό, ρωμαϊκό υπήρχε, κάηκαν. Έχω κάνει εκπομπή, δείτε την.
Δείτε την. Ότι έκαψαν τα πάντα για να μείνουν μόνο αυτοί οι 3 τόμοι. Η περίοδος της συγγραφής τους είναι ακριβώς η περίοδος της δυναστείας των Φλάβιων. Οι Φλάβιοι είναι από το 69 μέχρι και το 96 μετά Χριστόν στο θρόνο της Ρώμης. Σε αυτήν την 25 ετία είναι που γίνεται η μεγαλύτερη ζημιά για ολόκληρη την ανθρωπότητα. Χάρη στη ματαιοδοξία των Φλάβιων δημιουργείται ο πρώιμος πρώτος χριστιανισμός. Πρώτος, προσέξτε τι σας λέω, πρώτος Pontifex Maximus είναι ο εικονιζόμενος, όσο και αν δεν το πιστεύετε, και Σαραστήτος. Το έχω πει πολλές φορές. Και είναι κάτι που δεν το ξέρει κανείς. Που σημαίνει πως μέγιστος ποντίφικας της πρώτης δικής του εκλεκτής εκκλησίας είναι ο Τίτος. Άρα ουσιαστικά πρώτος Πάπας. Πρώτη Αγία η Δομητήλα, που είναι είτε αδερφή του είτε ανιψιά του. Θεοποιημένος Ισόθεος ο Βεσπασιανός, που είναι πατέρας του. Και όλοι αυτοί ανήκουν στην πρώτη εκκλησία. Όλοι αυτοί. Και φυσικά αποκορύφωμα ο Κλέμεντς, ο οποίος είναι ο Κλίμης στα ελληνικά, γίνεται ο πρώτος Πάπας της Ρώμης, προσέξτε, μετά τον Πέτρο υποτίθεται. Γιατί έπρεπε να δημιουργήσουν και ένα παραμύθι το οποίο να κολλάει με τον Πέτρο. Έπρεπε με κάποιον τρόπο να δείξουν ότι ο Πέτρος ήταν υπαρκτό πρόσωπο, ας ήταν φανταστικό. Ο Κεφάς. Ο Κεφάς, ο οποίος ήταν ένας αμόρφωτος ψαράς. Με συγχωρείτε. Είναι δυνατόν ένας αμόρφωτος, αστοιχίωτος ψαράς, ο οποίος δεν είχε λάβει καμία μόρφωση, καμία παιδεία, τίποτα απολύτως, είναι δυνατόν αυτός ο άνθρωπος να ήταν ο πρώτος Πάπας της Ρώμης, όπως τον έχουν χαρακτηρίσει? Όχι φυσικά. Αυτές όλες οι ιστοριούλες ότι ο Πέτρος πήγε στην Ρώμη, σταυρώθηκε ανάποδα με το κεφάλι προς τα κάτω δηλαδή, και ότι μετά τον διαδέχτηκε κάποιος Λίνος και μετά κάποιος Ανάκλητος και μετά κάποιος Κλίμης, ο οποίος είναι Φλάβιος ο Κλίμης. Ο Λίνος, για να καταλάβετε πόσο ηλίθιοι ήταν αυτοί που γράψανε τα Ευαγγέλια, γιατί ηλίθιοι ήταν και ήθελαν να περάσουν και τον κόσμο για ηλίθιο και αποχαυνομένο και βλάκα. Λίνος, και αυτό είναι ένα δωράκι για τους ανθρώπους που με σχολιάζουν αρνητικά στα σχόλια από κάτω, Λίνος είναι το τελευταίο άτομο που αναφέρει σε κάποια επιστολή του ο Παύλος. Οπότε το πήραν το όνομα οι αντιγραφείς, το χώσανε μέσα και είπανε ας βαφτίσουμε τον δεύτερο Πάπα της Ρώμης Λίνο. Ο δε τρίτος Πάπας, εδώ είναι ακόμα πιο αστείο, φέρει το όνομα Ανάκλητος. Προσέξτε, θέλω να κοινοποιήσετε όλη την σημερινή εκπομπή. Το λέω πολύ σοβαρά. Θέλω να κοινοποιήσετε αυτήν την εκπομπή και να την κάνετε like οπωσδήποτε. Αυτά που λέω είναι πρωτόγνωρα. Πρέπει ο κόσμος να τα μάθει. Ανάκλητος δεν είναι όνομα.
Τι έχουν κάνει εδώ, παιδιά, οι άνθρωποι? Ανάκλητος σημαίνει ανάκλητος σε αξίωμα. Ότι δηλαδή δεν θα χάνει το αξίωμά του κάποιος. Όλος τυχαίος, υπάρχει και στα αγγλικά αυτή η λέξη irreproachable, νομίζω. Αναφέρεται. Ανάκλητος. Επειδή λοιπόν είχε στερέψει ο εγκέφαλος των αντιγραφέων από ονόματα και προφανώς θέλαν να παίξουν και με την νοημοσύνη του κόσμου και να ειρωνευτούν και να σατυρίσουν τον κόσμο, βάλαν ότι το τρίτο όνομα του Πάπα της Ρώμης ήταν το όνομα Ανάκλητος. Δεν υπήρχε όνομα Ανάκλητος μέχρι εκείνη την εποχή, αγαπητοί μου συνέλληνες. Δεν υπήρχε τέτοιο όνομα. Ανάκλητος είναι απλά ένα επίθετο, το οποίο σημαίνει ότι αυτός ο οποίος προφανώς θα πάρει μια θέση δεν θα την ξαναχάσει. Ανάκλητος. Εντάξει. Και έχει και συνέχεια. Η βλακεία δεν έχει όρια. Ο έκτος Πάπας, όλος τυχαίος, ονομάστηκε έκτος. Ή Σίξους ή Σίξτους. Έχουμε και το Σίξτος, Σέξτος. Επαναλαμβάνω, ο έκτος Πάπας της Ρώμης, ψάξτε το, ονομάστηκε Σίξους, έκτος. Δεν είχαν ιδέα ποια άλλα ονόματα να χρησιμοποιήσουν ή, αν θέλετε, με ποιον τρόπο να ειρωνευτούν το πίμνιο, τους υποτελείς τους. Και είναι πραγματικά απίστευτα εντυπωσιακό ότι ο κόσμος συνεχίζει, τουλάχιστον κάποιοι, γιατί χιλιάδες κόσμου έχει αφυπνιστεί από αυτήν την εκπομπή, χιλιάδες κόσμου, και σας προτρέπω να δείτε κι άλλα βίντεο μετά από αυτό. Σας προτρέπω, δείτε κι άλλα βίντεο μετά από αυτό στο κανάλι, θα σοκαριστείτε. Αν σας άρεσε το σημερινό, με την ίδια ένταση θα σας αρέσουν και τα υπόλοιπα. Είμαι σίγουρος 110% για αυτό που σας λέω. Λοιπόν, έκτος λοιπόν ο Πάπας. Εντάξει, ο Πάπας ο έκτος. Δημιούργησαν δηλαδή ένα όνομα το οποίο δεν υπήρχε. Ο Πάπας ο έκτος. Θέλετε να σας πω ότι έχει κι άλλα? Έχει κι άλλα. Η ρωμαϊκή προπαγάνδα και η ρωμαϊκή μηχανή προπαγάνδας σε όλο της το μεγαλείο. Έχει κι άλλα. Ένα λεπτό λίγο. Με συγχωρείτε, αλλά πέρασα πολύ βαρύ μπούκομα αυτές τις μέρες. Εύχομαι να με ακούτε καλά. Θωμάς. Εδώ είναι η πλήρης αποκορύφωση της ρωμαϊκής ηρωνίας. Διότι η λέξη Θωμάς, όσοι από εσάς είστε παλιοί στο κανάλι, πλέον το έχετε μάθει σαν καραμέλα, σημαίνει δίδυμος και είναι ένα επίθετο. Θεόμ, ο Θωμάς. Επίσης λοιπόν ο Θωμάς είναι ένα ανύπαρκτο ιστορικά πρόσωπο και είναι πάρα πολύ παράξενο ότι οι σημερινοί χριστιανοί συνεχίζουν και πιστεύουν και ονομάζουν τα παιδιά τους Θωμάδες, που ουσιαστικά είναι ένα ανύπαρκτο ιστορικό όνομα, όπως είναι και το Ανάκλητος, όπως είναι και το Έκτος. Έτσι, ο Σίξτους βάζανε οι Ρωμαίοι, Σίξτους, Σέπτιμους, αξί και ούτω καθεξής, Μάξιμους. Αυτά είναι ονόματα. Τώρα, επειδή ξέμεινες από ονόματα να βάλεις ένα όνομα
τυχαίο έκτος, καταλαβαίνετε ότι οι άνθρωποι πραγματικά είχαν εξεμείνει. Συνεχίζουμε. Σας έλεγα λοιπόν ότι διοικούν από το 69 μέχρι το 96. Τρεις είναι. Βεσπασιανός, Τίτος και Δομητιανός. Και έχουμε και τον Φλάβιο Ιώσιπο, ο οποίος κατά 99% ξέρουμε όλοι ότι είναι ο Παύλος και δεν χρειάζεται καν να αναρωτιέστε πώς είναι δυνατόν, αφού μιλάμε για δύο διαφορετικά πρόσωπα, έχουν πλαστογραφήσει τις ημερομηνίες. Δεν χρειάζεται να ξέρουμε ούτε ανώτερα μαθηματικά, ούτε πυρηνική φυσική, για να καταλάβουμε ότι υπάρχουν 24, προσέξτε, υπόσχεση για βίντεο στο μέλλον, κάντε εγγραφή. 24 μετρημένες καραμπινάτες ομοιότητες ανάμεσα στην αφήγηση της ζωής του Ιώσιπου και του Παύλου. 24-25. Τεράστιο το νούμερο. Θα το καλύψουμε σε μελλοντική εκπομπή, καθώς σας έχω πει, ο θετικός κρατάει πάντα την υπόσχεσή του. Το έχω πει. Γι' αυτό και σήμερα εκπληρώνω ακόμα μια υπόσχεση που είχα δώσει στο παρελθόν. Και συνεχίζουμε. Πάμε να δούμε τώρα ποιοι ήταν αυτοί οι άγνωστοι σύμμαχοι. Ανέφερα πριν μερικούς. Νηρέας, Αχιλλέας, Φίλωνας. Πάμε όμως να δούμε. Είχαν οι Ρωμαίοι και άλλους συμμάχους που τους βοήθησαν να καταλάβουν την Ιουδαϊκή, Εβραϊκή κουλτούρα για να μπορέσουν να επιβάλλουν τον χριστιανισμό σε Ελλάδα, Ρώμη αλλά και Ισραήλ. Αν θέλετε Ισραήλ, Παλαιστίνη, φυσικά. Φυσικά. Και είναι οι εξής. Οι Φλάβοι είχαν τον Ιούλιο Αλέξανδρο Λυσίμαρχο, καθώς επίσης και τους δύο γιους του, τον Μάρκο και τον Τιβέριο Αλέξανδρο για συμμάχους. Καμία σχέση με τον Τιβέριο της Ρώμης, έτσι, να μην το μπερδέψουμε. Λοιπόν, επίσης είχαν την Ηρωδιανή δυναστεία, έτσι, και αυτοί όλοι που ανέφερα πριν ήταν οι Αλέξανδροι. Ανέφερα πριν λοιπόν ότι οι πρώτοι πάπες είναι στη Ρώμη ήδη από το 90. Προσέξτε, υπάρχει ένα έγγραφο του Κλίμη, του Κλίμεντος, του Κλέμεντς, το οποίο είναι απίστευτο. Θα σας το παρουσιάσω σε επόμενη εγγραφή, σε επόμενη εκπομπή. Όσοι θέλετε κάντε εγγραφή. Σε αυτό το κείμενο, το οποίο είναι γνήσιο έγγραφο αυτού του Πάπα, λοιπόν, φαίνεται ότι διόριζε ήδη από το 90 αυτός από την Ρώμη επισκόπους στην Ασία μέσω των Άζιε Κομούνε. Τι είναι αυτά? Άζιε Κομούνε. Κομούνες της Ασίας ονομάζονταν. Αυτές λοιπόν οι κομούνες της Ασίας ήταν υπεύθυνες για τον διορισμό επισκόπων και όχι μόνο στις 7 μεγάλες εκκλησίες της Ασίας. Ασία το λέγανε, αλλά και η Κόρινθος ήταν μέσα. Καθώς στην επιστολή του αυτή ο Κλίμης, και το έχω στο μυαλό μου τώρα απ' έξω αυτό, στην επιστολή του αυτή ο Κλίμης δίνει οδηγίες για το τι και πώς θα γίνει. Προσέξτε, δίνει οδηγίες στις 7 εκκλησίες. Ερώτηση για δυνατούς λύτες. Θέλω σχόλιο από κάτω. Πού είναι η κρυφή εκκλησία? Πού είναι η διωγμή? Πού είναι η κατατρεγμή? Πού είναι τα βασανιστήρια? Πού είναι τα? Οι ίδιοι οι Φλάβοι, γιατί ο Κλίμης ήταν Φλάβιος, συγγενής του Τίτου. Οι ίδιοι οι Φλάβοι έχουν πάπα δικό τους στην Ρώμη, έχουν δικιά τους ιεραρχία
τους Φλαμίνες, οι οποίοι είναι ιερείς, οι πρώτοι ιερείς των Φλάβιων, οι Φλαμίνες, έτσι λέγονταν, ή Φλαμινέοι αν το προτιμάτε τον όρο, και διόριζαν επισκόπους από τότε ακόμα στην Ασία. Κάποιος φυσικά πονηρούλης θα πει τα είχε ιδρύσει ήδη όλα αυτά ο Ιησούς και ο Παύλος. Όχι φυσικά. Και οι Απόστολοι και όλα αυτά. Καμία σχέση. Καμία σχέση. Ούτε στο δισεκατομμύριο. Αφού αποδείξαμε ότι και σε άλλες εκπομπές, γι' αυτό μην μπείτε καν στο κόπο να γράψετε σχόλια, αν δεν δείτε άλλες εκπομπές, έχουμε αποδείξει ότι όλοι αυτοί είναι πλαστά πρόσωπα. Πέτρος, Παύλος, Χριστός, Σίμωνας, Ιωάννης, Θωμάς, γκαραντί. Είναι όλοι πλαστά πρόσωπα και δεν έχουν καμία απολύτως σχέση με την πραγματικότητα. Τώρα, ανέφερα πριν ότι υπήρχε ρωμαϊκή στρατιωτική ιεραρχία στην πρώτη εκκλησία. Και κάτι το οποίο, πώς γίνεται μόνο εγώ τα βλέπω αυτά ρε παιδιά, κάτι το οποίο έχει προκαλέσει πολύ μεγάλη εντύπωση σε πολλούς, είναι το εξής. Πώς γίνεται να μας πεις ότι η εκκλησία ήταν εβραϊκή και ιουδαϊκή εξ αρχής και όχι ρωμαϊκή, αλλά έχει δομή ρωμαϊκού στρατού? Ψάχνετε για απάντηση? Δεν θα τη βρείτε. Τουλάχιστον όχι κάπου αλλού. Στο μέλλον, στο κανάλι αυτό, μπορεί να τη βρείτε. Τι δουλειά έχει? Να έχει τόσο πολυεπίπεδη και ρωμαϊκή ιεραρχία η εκκλησία, τόσο εύκολους διορισμούς, τόσες εύκολες συγγραφές επιστολών, τόσες εύκολες αποστολές επιστολών, λες και ήταν ζάμπλουτοι οι χριστιανοί και όχι πάμφτωχοι, σαν να μην τρέχει τίποτα. Και το κορυφαίο όλων επιχείρημα που μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε αύριο στο καφέ, στο καφενείο και στην εκκλησία, με οποιονδήποτε μιλήσετε, είναι το εξής ρητορικό ερώτημα, για το οποίο η απάντηση είναι αυτονόητη. Αγαπητέ μου χριστιανέ, πείτε στο φίλο σας, οι Ρωμαίοι που κάψανε όλα τα βιβλία του πρώτου αιώνα, όλα, αφήνοντας σπάργανα του Σουητόνιου, του Τάκητου και του Τερτιλιάνου, ο οποίος είναι μεταγενέστερος. Πώς γίνεται και επέζησαν οι επιστολές σας? Πώς γίνεται και επέζησαν οι χριστιανικές επιστολές? Πώς γίνεται να παραδόθηκαν με ασφάλεια? Πώς γίνεται να αντιγράφτηκαν με ασφάλεια? Πώς γίνεται να πέρασαν τους ελέγχους των Ρωμαίων που ήταν σε κάθε μίλη? Προσέξτε τι σας λέω. Δεν υπάρχει πιο σημαντικό ερώτημα από αυτό. Πώς είναι δυνατόν όταν οι Ρωμαίοι είχαν τα λεγόμενα milestones, εντάξει, σημαδούρες για μίλια,
παντού είχαν τους πιο αυστηρούς ελέγχους που μπορεί κανείς να φανταστεί. Δεν περνούσε χειρόγραφο χωρίς να διπλοτσεκαριστεί, τριπλοτσεκαριστεί και δεκατσεκαριστεί. Πώς γίνεται οι Ρωμαίοι να έχουν κάψει τα πάντα, σε ολόκληρη την Παλαιστίνη, σε ολόκληρη τη Συρία και το Λίβανο, στην Αίγυπτο, την Ρώμη, την Ελλάδα, τα Βαλκάνια, να μην έχει επιζήσει ίχνος, να έχουν τους πιο αυστηρούς ελέγχους σε κάθε περιοχή που θεωρούνταν transition, δηλαδή που άλλαζες από τη μία περιοχή στην άλλη, και βλέπουμε χαλαρούς και μάγκες τους χριστιανούς να πηγαινοφέρνουν και να πηγαινοστέλνουν τις επιστολές τους, προσέξτε, και κανένας δεν τους συλλαμβάνει, κανείς δεν τους σταυρώνει, κανείς δεν τους δολοφονεί, κανείς δεν ασχολείται με τους χριστιανούς. Η απάντηση είναι πολύ απλή και θα σας σοκάρει. Ετοιμαστείτε. Η αλήθεια πάντα μπορεί να είναι μία, όχι 800. Ο μόνος τρόπος, ο μόνος τρόπος να μπορέσουν, και θέλω να κάνετε κοινοποίηση όπως εσείς πιστεύετε ότι υπάρχουν brains, ο μόνος τρόπος για να μπορέσουν, αγαπητοί μου τηλεθεατές, να περάσουν πάπυροι, περγαμηνές και αν θέλετε βιβλία της εποχής και επιστολές από τα checkpoints, από τα σημεία ελέγχου των Ρωμαίων, ήταν αν υπήρχε αυτοκρατορική βούλα. Τελεία και παύλα. Μόνο αν υπήρχε αυτοκρατορική σφραγίδα και βούλα. Ήταν ο μοναδικός τρόπος να περάσεις επιστολές, συγγράμματα, χειρόγραφα, περγαμηνές και οτιδήποτε άλλο θέλεις. Ο ένας και μοναδικός τρόπος για να μην σε σταυρώσουν επιτόπου για προδοσία, οι Ρωμαίοι, ήταν, αν και εφόσον κουβαλούσες θρησκευτικού περιεχομένου μη αποδεκτού από την ρωμαϊκή εξουσία, γερουσία και σύγκλιτο και νομολογία, ήταν να φέρει βούλα και σφραγίδα από τον ίδιο τον αυτοκράτορα. Βαριά βαριά να είχε τη σφραγίδα κάποιου ύπατου. Σοκαριστικό, έτσι? Ωραία. Είμαστε σε καλό δρόμο. Αυτό ανοίγει διάπλατα τον δρόμο, διάπλατα, να μπορέσει το ελληνικό κοινό να φωτιστεί και να πέσει πάνω σε ένα θολό σημείο της ιστορίας, το οποίο αρχίζει σιγά σιγά και το φωτίζει αυτός εδώ μάγκας. Ένας είναι ο τρόπος για να γίνει αυτό. Έχεις τις πλάτες των Φλάβιων και με τις πλάτες των Φλάβιων μετακινείσαι. Πήγαινε έλα με τις επιστολές. Είσαι αγγελιοφόρος των ρωμαϊκών αρχών και κανένας δεν μπορεί να σε πειράξει. Κανείς δεν μπορεί να σε βλάψει. Κανείς δεν μπορεί να σε φυλακίσει. Άξιο απορίας ότι σώθηκαν αυτές οι επιστολές
Και κανένας δεν έχει καθίσει ποτέ να σκεφτεί πώς για το όνομα του Θεού σώθηκαν αυτές όλες οι επιστολές και οι πράξεις των Αποστόλων και τα Ευαγγέλια. Πώς ήταν δυνατόν την ίδια στιγμή που τα χειρόγραφα της νεκράς θάλασσας κάηκαν όλα και βρέθηκε μόνο ένα, κοιτάξτε, σε μία σπηλιά στο Κουμράν χειρόγραφο της νεκράς θάλασσας, παύλα αντίγραφα, από τα οποία κατάλαβαν τελικά οι μελετές ότι κοίτα να δεις που τελικά οι Εβραίοι συνέχιζαν να έχουν ένα επιθετικό πολεμικό μεσιανικό κίνημα και δεν ήταν καθόλου χριστιανοί, καθόλου αθώοι, καθόλου ειρηνιστές, καθόλου ειρηνικοί. Όπα. Αυτό δημιουργεί ένα ακόμα μεγαλύτερο πρόβλημα όμως. Ποιο είναι αυτό? Σκεφτείτε. Πώς είναι δυνατόν στο Κουμράν οι Εσέοι να κρύβουν τα χειρόγραφα και στην Ασία, στην Κόρινθο, στην Ρόδο, στην Έφεσο, στη Μακεδονία, στους Φιλίππους, Αμφίπολη, Θεσσαλονίκη, Ρώμη να κυκλοφορούν ελεύθερα? Τι είπατε? Δεν άκουσα. Παράδοξο. Θα συμφωνήσουμε. Θα ήθελα να σας ζητήσω μία χάρη. Προσωπική χάρη. Σε εσάς τους συνδρομητές που έχετε φτάσει μέχρι αυτό το σημείο αυτή τη στιγμή. Θα ήθελα μία χάρη να σας ζητήσω. Και εγώ θα απαντήσω σε όλα στα σχόλια. Ξέρετε τι θα ήθελα? Μόλις τελειώσει η εκπομπή να την ξαναβάλετε από την αρχή και να απαντήσετε, αν μπορείτε, στα ερωτήματα που θέτω. Και εγώ θα σας απαντήσω σε όλα. Υπόσχεση. Θα ήθελα πάρα πολύ να δω 5, 10, 20, 30 άτομα να δείξουν ζήλο να απαντήσουν σε αυτά τα ερωτήματα. Πώς είναι δυνατόν την ώρα που οι Ρωμαϊκές Λεγιώνες σαρώνουν όλη τη Μεσόγειο, εκείνη την εποχή όλη την Ιφίλιο ουσιαστικά, πώς γίνεται που υπάρχουν outposts, φρούρια ρωμαϊκά παντού? Πώς γίνεται ο χριστιανισμός να ανθίζει στην Ρώμη, να ανθίζει στην Ελλάδα και να μην ανθίζει στην μήτρα του? Διότι στην μήτρα του ο χριστιανισμός δεν υπάρχει. Τι είπατε κύριε Αρχιμανδρίτα, Δέσποτα, Αρχιεπίσκοπε, κύριε Βαρθολομέ? Δεν σας ακούω. Ορίστε. Ναι, έχουμε ένα πρόβλημα. Έχουμε ένα σοβαρό πρόβλημα. Δεν ξέρετε τι να πείτε. Ναι, σας ακούω. Πώς είναι δυνατόν να υπάρχει στην Ιουδαία μέχρι και το 132 μετά Χριστόν, με την εξέγερση του Μπαρ Κόχπα, ακόμα μεσιανικό κίνημα? Δεν έχουν φάει οι Εβραίοι το παραμύθι. Δεν έχουν φάει οι Εβραίοι το παραμύθι. Δεν είναι χαζοί, δεν είναι ηλίθιοι. Δεν έφαγαν το παραμύθι της Ρώμης. Συνέχισαν κανονικότατα τις εξεγέρσεις, άσχετα τι μας είπαν οι Ρωμαίοι. Άσχετα. Εγώ είμαι σίγουρος ότι μετά το 73 που έγινε ό,τι έγινε στη Μασάδα, το τελευταίο προπύργιο των Ζήλωτων, είμαι σίγουρος ότι πρέπει να έγιναν κι άλλες
Ιουδαϊκές εξεγέρσεις, τις οποίες τις έχουν αποκρύψει οι Ρωμαίοι. Είμαι σίγουρος. Σίγουρος. Και θα επαναλάβω την ερώτηση για όσους από εσάς σας φάνηκε ιδιαίτερα διασκεδαστική, ρητορική, αλλά και στην άμα αποκαλυπτική. Πώς γίνεται να μην έχουμε χριστιανούς στη Γαλιλαία? Χριστιανοί, απάντησέ μου. Σε προκαλώ με κάθε σοβαρότητα να απαντήσεις σε αυτό το ερώτημα. Πώς γίνεται να μην έχουμε χριστιανούς στη Ναζαρέτ, στη Γαλιλαία, στη Βιθλεέμ, στα Ιεροσόλυμα, στην Ιουδαία, στην Παλαιστίνη και στην Αίγυπτο, και όλος τυχαίως να έχουμε τις πρώτες εκκλησίες στη λεκάνη της ελληνικής Μεσογείου και στη Μικρά Ασία, και ιδίως τους πρωτόπαπες της Ρώμης. Πώς γίνεται? Εσείς που είστε καλοί χριστιανοί, μπορείτε να απαντήσετε σε αυτά τα ερωτήματα? Γιατί κανονικά μετά την υποτιθέμενη πλην όμως φανταστική σταύρωση του Χριστού το 33 μετά Χριστόν, θα έπρεπε να είναι η Ναζαρέτ, που δεν υπήρχε εκείνη την εποχή, η Βιθλεέμ, η Γενισαρέτ, η Δεκάπολης, η Χευρώνα, η Σέφορης, η Τιβεριάδα, η Σιδώνα, η Φινίκη, ολόκληρη Φινίκη. Όλες αυτές οι πόλεις από τις οποίες υποτίθεται πέρασε ο Χριστός, υποτίθεται, τα Ιεροσόλυμα τα ίδια, θα έπρεπε να βρήθουν από χριστιανικές εκκλησίες. Δεν υπάρχει τίποτα. Θα πει κάποιος, τους Ιουδαίους τους είχαν διασκορπίσει σε όλα τα μήκη και τα πλάτη της γης. Ψευδής πλαστογραφημένη αναφορά του Ιώσιππου. Που σημαίνει τι? Επειδή είναι ο μοναδικός που μπορούσε να γράψει, έγραψε ότι οι Εβραίοι διασκορπίστηκαν. Αφού οι Εβραίοι διασκορπίστηκαν, πώς έκαναν το 132 την εξέγερση του Μπαρ Κόχπα? Ιώσιππε, κάτι σου ξέφυγε, Ιώσιππε. Ήθελαν να πιστέψουμε ότι έγινε έτσι. Και γιατί? Για να πούνε ότι δεν είχαν μείνει Ιουδαίοι και Εβραίοι στην Ιουδαία, για να πιστέψουν, και ότι είχαν διασκορπιστεί. Αυτό ήταν το παραμύθι. Βλέπετε λοιπόν ότι έχω ξεσκεπάσει πάνω από 1000 παραμύθια. Είναι το νούμερο των αποκαλύψεων που έχουν γίνει από το κανάλι αυτό, νομίζω είναι αμέτρητο. Αμέτρητο. Νομίζω πως η AI, αν μπορούσε να καθίσει, να μετρήσει, να δημιουργήσει αντιεπιχειρήματα, δεν θα τα είχε καταφέρει τόσο καλά όσο θετικός. Είμαι σίγουρος γι' αυτό. Σας το λέω ειλικρινά. Και ξέρετε γιατί? Γιατί πρέπει εκτός από την ιστορική γνώση, εκτός από το θεολογικό φάσμα spectrum, θα πρέπει να έχεις εδώ μέσα και μπόλικη φαντασία για να φτάσεις στα γεγονότα εκείνης της εποχής, να τα αναπαραστήσεις μέσα στο μυαλό σου. Προσέξτε, όχι όπως σου τα έμαθαν στο σχολείο και στην τηλεόραση, αλλά όπως θα σου το επέτρεπε ένας υγιής σκεπτόμενος νους. Όχι φαντασία, απλά νους, ο οποίος με καθοδηγεί σε εκείνες τις εποχές, σε εκείνες τις περιοχές και μου δημιουργεί ατελείωτα ερωτήματα τα οποία σταυρώνουν τον χριστιανισμό και όχι τον Χριστό.
Δεν έχω τελειώσει. Έχω κι άλλα να σας πω. Ποιοι ήταν οι λόγοι δημιουργίας του χριστιανισμού από τους Φλάβιους? Βρισκόμαστε στην 1 ώρα και τα 10 λεπτά. Ποιοι ήταν οι λόγοι για τους οποίους οι Φλάβιοι δημιούργησαν τον χριστιανισμό? Έχω μετρήσει 5. Είναι και παραπάνω όμως. Πάμε να σας τους πω. Ποιοι είναι οι λόγοι, έτσι, γιατί κάποιοι θέλουν να μάθουνε. Ρε εσύ Γιάννα ρε, όλα καλά, έτσι, όλα καλά, όλα ωραία. Αλλά γιατί να μπουν στον κόπο οι Ρωμαίοι να δημιουργήσουν κάτι τέτοιο? Έτσι, τι μπορεί να κρυβόταν από πίσω? Πάμε να το πούμε. Νούμερο 1. Ήταν η αποτροπή νέων επαναστατικών κινημάτων των ζηλωτών μεσιανιστών της Ιουδαίας. Και για να γίνει αυτό θα έπρεπε να γίνει μετατροπή του πολεμικού, ρατσιστικού, Ιουδαϊκού μεσιανισμού σε ειρηνικό μέσω των Ευαγγελίων, μέσω του ζηλωτή, τον αναφέρει έτσι, ζηλωτή Απόστολου Παύλου, και φυσικά του Ιησού που προορίζεται ως Μαλαχίας, αγγελιοφόρος του Τίτου. Θα το πω και αυτό σε λιγάκι. Λοιπόν, νούμερο 1. Νούμερο 2. Θα είχαμε τη θεοποίηση και αποθέωση των Βεσπασιανός Τίτος Δομητιανός, πλην όμως ο τελευταίος, ο Δομητιανός, έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία αυτό. Ο Δομητιανός, μάλλον στη διάρκεια ή στη συνέχεια της ίδρυσης του χριστιανισμού, πρέπει να τα πήρε σφοδρά στο κρανίο. Μάλιστα. Γιατί? Κάτι τον πείραξε. Ο λόγος πώς αποδεικνύεται? Εξόρισε την Δομητήλα, η οποία ήταν, ακούγεται και το έτσι συνηχητικό, Δομητιανός Δομητήλα. Είτε ανιψιά του, είτε, θα τα δούμε στο μέλλον τι ήταν, είτε ανιψιά του, είτε αδερφή του, και πρώτη χριστιανή γυναίκα της Εκκλησίας, μπορούμε να πούμε της. Γιατί είχε δημιουργήσει αυτή το πρώτο υπόγειο εκκλησάκι της Εκκλησίας της. Ουσιαστικά δεν μιλάμε, αν θέλετε, για κρυπτοχριστιανούς ή πρώτο κρυπτοχριστιανούς. Μιλάμε για μία πρώτο μυστηριακή θρησκεία βασισμένη στον εαυτό τους. Δηλαδή, ο πρωτοχριστιανισμός είναι η ματαιοδοξία, κυρίως 4-5 ατόμων. Κλίμης, αυτοί είναι οι 5. Θα τα πούμε και στο μέλλον, αλλά αυτοί είναι. Βεσπασιανός, Τίτος, Δομητιανός, Δομητήλα, Κλέμενς, ο Κλίμης. Αυτοί οι 5 είναι. Αυτά είναι τα 5 μπαμ ονόματα. Και ακολουθούν διάφοροι άλλοι. Νηρέας, Αχιλλέας, έτσι, θα τα δούμε στο μέλλον αυτά. Έχουμε μπόλικο ψωμί. Γι' αυτό φροντίστε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι. Λοιπόν, αυτή είναι η βασική πεντάδα, αν θέλετε, των Φλάβιων που απαρτίζει την πρώτη μυστηριακή θρησκεία. Το πρώτο, αν θέλετε, μυστηριακό καλτ των Φλάβιων. Αυτή είναι. Τόσο απλά. 5 άτομα. Όλα αποθεωμένα. Όλα Άγιοι, όλα μάρτυρες. Όχι όλοι μάρτυρες. Μάρτυρας πρώτη είναι η Δομητήλα. Και κάποιοι λένε και ο Κλίμης. Αυτοί οι δύο. Προσέξτε. Και μάρτυρες. Και πρωτοάγιοι. Και πρωτοπάπες. Και πρωτοϊσόθεοι. Δηλαδή, αν κάποιος σας ζητήσει πιο πολλές αποδείξεις από αυτές που έχω δώσει σήμερα, θα πρέπει να του πείτε
μεγάλε, πρέπει να διαβάσεις το βιβλίο του Τζόζεφ Άτβιλ. Δεν μπορώ να σου πω κάτι παραπάνω. Έτσι. Πρωτοάγιοι, πρωτομάρτυρες, πρωτοϊσόθεοι. Είναι οι Φλάβοι. Είναι οι Φλάβοι. Τόσο απλά. Λοιπόν. Μείναμε στο δεύτερο στοιχείο, έτσι. Όπου σας είπα, στο τέλος, ο Δομητιανός, ο οποίος διαδέχτηκε στον θρόνο τον Τίτο, ο οποίος είχε διαδεχτεί τον πατέρα του, έτσι, ο Δομητιανός έκανε κάτι απίστευτο. Τα παίρνει στο κρανίο και είτε λόγω πιέσεων από τη Σύγκλιτο, είτε από τη Γερουσία, είτε από προσωπικούς φίλους, εξορίζει, δεν ξέρουμε αν τη σκότωσε, εξορίζει σε ένα νησί την Δομητήλα, η αδελφή ή ανιψιά του, πρωτοχριστιανή, πρωτοάγια, πρωτομάρτυρας. Προσέξτε, δεν την αποκεφαλίζει, δεν την καίει ζωντανή όπως καίγανε οι φίλοι μας οι χριστιανοί στον Μεσαίωνα τις μάγισσες. Θα έρθω και σε αυτό. Κάντε εγγραφή τι ήταν οι μάγισσες. Θα έρθω και σε αυτό στο μέλλον. Τι ήταν οι μάγισσες, τι ήταν, τι επάγγελμα έκαναν. Θα έρθω και σε αυτό, υπόσχεση. Λοιπόν, ποια ήταν η βασική κατηγορία? Ποια ήταν η βασική κατηγορία? Ξέρετε? Ακούστε και θα πάθετε σοκ. Σοκ. Η ιεροσυλία, αθεία και πάμε στο κορυφαίο. Η υιοθέτηση εβραϊκών προτύπων και συνηθιών. What? Μισό λεπτό λίγο να ξεπεραστεί λίγο το κεφαλικό. Επειδή ξέρω ότι όλα αυτά είναι πρωτόγνωρα, πάμε να το πούμε άλλη μια φορά. Ο Δομητιανός εξορίζει τη Δομητήλα σε ένα νησί, Παντετέριουμ, κάπως έτσι λέγονταν, Παντετέρια λέγεται το νησί αυτό. Δεν την αποκεφαλίζει, δεν την καίει, δεν τη σταυρώνει, δεν τη στέλνει στο Κολοσσέο, αλλά την εξορίζει. Με βασικές κατηγορίες αθεία, ιεροσυλία και ότι εξεβραίστηκε. Τι σημαίνει αυτό? Εξεβραίστηκε. Υιοθέτηση εβραϊκών συνηθιών και προτύπων. Τα αναφέρει νομίζω ο Σουητόνιος. Πιο μπαμ δεν μπορεί να κάνει. Δεν μπορεί να κάνει πιο μπαμ κάτι. Ότι είναι οι πρώτο χριστιανοί. Τέλος. Τελείωσε. Έχουν γράψει τα Ευαγγέλια και τα διαδίδουν. Κάτι του Δομητιανού του έκανε κλικ. Εδώ είναι. Όλο το ζουμί της ιστορίας είναι ακριβώς σε αυτό το σημείο. Όλο. Παθαίνει ένα εγκεφαλικό ο Δομητιανός και εκεί, προσέξτε, δείτε λίγο τι έχει γίνει για να καταλάβετε. Ότι, να πιάσουμε όλο το κόνσεπτ από την αρχή. Ο Ιώσιπος εκθιάζει τον Βεσπασιανό, τον θεωρεί τον γνήσιο αληθινό Μεσσία που περίμεναν οι Ιουδαίοι. Τον αποθεώνει. Βεσπασιανέ, εσύ είσαι ο ένας και μοναδικός Θεός, του λέει, και πέφτω στα χέρια σου, δίνω τη ζωή μου στα χέρια σου. Στη συνέχεια ο Τίτος θα θεοποιήσει τον μπαμπά του, το Βεσπασιανό, και θα πάρει περίπου 6 μήνες καιρό
για να λάβει την επίσημη έγκριση από τη Γερουσία ή αν θέλετε την Ρωμαϊκή Σύγκλιτο. 6 μήνες. Στη συνέχεια ο Δομητιανός θεοποιεί τον αδερφό του, τον Τίτο. Και μέχρι εδώ φαίνεται πως όλα πηγαίνουν smooth, όλα πηγαίνουν τέλεια. Μάλλον όχι. Μάλλον όχι. Κάτι έχει αρχίσει και πιάνει το ραντάρ του Δομητιανού, κάποια προδοσία, κάποια αθεία, κάποια υιοθέτηση ξένων εβραϊκών προτύπων και αρχίζει και τους κυνηγάει όλους. Εδώ είναι που αρχίζουν και το παίζουν οι χριστιανοί καημενούλιδες. Και λένε μας κυνηγούσαν. Δεν σε κυνηγούσαν εσένα. Ο χριστιανισμός είναι στην πρώτη του μορφή αυτοκρατορική θρησκεία. Τέλος. Αυτό θα πρέπει να βουλώσει πάρα πολλά στόματα στην Ελλάδα. Δεν τολμάει να το πει ούτε ένας Έλληνας εκεί έξω. Ούτε ένας άλλος Έλληνας YouTuber. Ένας. Ούτε και εσείς τα τσιράκια που μου το παίζετε αρχαιοταλιμπάν, που μου το παίζετε Ελληναράδες, που το παίζετε ότι είστε οι απόγονοι και οι μεταστακώσεις του Αλεξάνδρου και του Αχιλλέα, ούτε και εσείς δεν έχετε τα κάκαλα και τα οστά να πείτε αυτές τις αλήθειες. Γιατί? Ξέρω πολύ καλά γιατί. Και γιατί είστε άσχετοι, και γιατί είστε παπαγαλάκια, και γιατί δεν έχετε τη γνώση, δεν έχετε τους όρχες να βγείτε να κάνετε εκπομπή 1 και 2 και 3 ώρες όλα από εδώ μέσα. Δεν έχετε τη γνώση, δεν έχετε τη θέληση να μεταδώσετε στους ανθρώπους την αλήθεια. Θέλετε απλά να βγάζετε λίγα λεφτά, να περνάει η ώρα σας με 2-3 βίντεο και θέλετε από κάτω ο κόσμος να σας αποθεώνει. Γι' αυτό και δεν μαλώνετε ποτέ με τον κόσμο, γι' αυτό και δεν λέτε ποτέ κάτι αντιφατικό, δεν λέτε ποτέ κάτι που είναι η γνώμη σας, αλλά απλώς βγαίνετε και αποστηθίζετε και παπαγαλίζετε 2-3 εδάφια. Αυτό, φίλε μου, δεν είναι έρευνα. Εντάξει. Αυτό, φίλε μου, δεν είναι έρευνα. Ο ερευνητής θα κάνει λάθη. Ο ερευνητής θα ψάξει, θα πέσει, θα σηκωθεί, θα αναιρέσει. Δεν θα παπαγαλίσει 5 κουταμάρες που τις διαβάζουν κάποιοι και στη συνέχεια θα πει όλα καλά, βγάλαμε και σήμερα μεροκάματο, προχωράμε. Δεν είναι έτσι. Ας μας εξηγήσει λοιπόν κάποιος πώς γίνεται να ξέσπασε εμφύλιος στις πρώτες τάξεις των Φλάβιων. Πώς γίνεται? Και μάλιστα με την κατηγορία του εξεβραϊσμού μελών εξ αυτής της οικογένειας. Είμαι σίγουρος ότι ο Δομητιανός άργησε να καταλάβει ότι κάτι παίχτηκε. Είμαι πάρα πολύ σίγουρος. Αλλά μόλις το κατάλαβε ή αν θέλετε μόλις πέθανε ο Τίτος, άρχισε σιγά σιγά να τους παίρνει τα κεφάλια. Γιατί κατάλαβε ότι δημιούργησαν κάτι πάρα πολύ επικίνδυνο. Και για να καταλάβετε ότι δεν λέω μπουρδες, ακούστε και αυτό. Τον Δομητιανό τον δολοφόνησαν οι χριστιανοί για αντίπεινα επειδή εξόρισε την Δομητήλα. Οι καλοί χριστιανοί. Ήδη από την αρχή και μάλιστα ξέρουμε και ποιος το έκανε. Ο οικονόμος της Δομητήλας. Έτσι. Πάμε τώρα στο τρίτο αίτιο της δημιουργίας του χριστιανισμού από τους Φλάβιους. Εξασφάλιση
αυτοκρατορικής διαδοχής από την Γερουσία και τη Σύγκλιτο. Πλην όμως, τι ανέφερα μόλις τώρα, με τη δολοφονία που έγινε του Δομητιανού, τελείωσε και η δυναστεία των Φλάβιων. Και αν θέλετε να μαντέψετε, μαντεύετε σωστά, ότι μετά από τη δολοφονία του Δομητιανού έχουμε κάτι καταπληκτικό. Έχουμε τα πρώτα δείγματα της άνθησης του χριστιανισμού και περίπου κάποιες δεκαετίες αργότερα θα έρθει νομίζω ο Σεβύρος, ο Σεπτίμιος Σεβύρος, και θα αρχίσει να δίνει στους χριστιανούς αξιώματα. Τα οποία αξιώματα οι καλοί μας οι φίλοι χριστιανοί τα χρησιμοποίησαν, γιατί λέτε, για να δημιουργήσουν τον χριστιανισμό, για να σφάξουν τους εθνικούς, για να καταστρέψουν τους ναούς και για να εγκαθιδρύσουν την εξουσία τους. Δεν χρειάζεται φυσικά να σας πω ότι έβαλαν τους Έλληνες χτίστες, ναοδόμους, οικοδόμους, τέκτονες να διδάξουν στους Ρωμαίους μέσω των ρωμαϊκών κολεγίων την τέχνη του κτίζιν. Εξού μετά και οι ελευθεροτέκτονες, που τα έχω πει σε άλλες εκπομπές, οι πιο πολλές είναι κλειδωμένες, γιατί είναι πλέον για λίγους και εκλεκτούς. Αυτά δεν μπορούμε να τα λέμε σε όποιον και όποιον και δεν χρειάζεται. Θέλεις να έχεις, θα βρεις τα βίντεο. Θέλεις να έχεις. Και ξέρω πολύ καλά για ποιο λόγο τα κλείδωσα. Δεν χρειάζεται να σχολιάζουν όλοι. Λίγοι, καλοί και εκλεκτοί πρέπει να σχολιάζουν κάτω από τέτοια βίντεο. Μην προσβάλλουμε και τους υπόλοιπους. Λοιπόν, με τις κουταμάρες μας. Συνεχίζουμε λοιπόν. Τέταρτος λόγος. Ο Τίτος θα λατρευόταν επιτέλους, ακόμα και έμεσα ως Κύριος, κάτι που αρνούνταν πεισματικά οι Ιουδαίοι ζηλωτές. Δεν δέχονταν να τον λατρεύουν όπως όριζαν οι ρωμαϊκοί νόμοι. Άλλο και αυτό. Αναφέρει ο Ιώσιππος ότι οι Ιουδαίοι ζηλωτές, μέχρι και τα παιδιά, δεν θέλαν με τίποτα να αποκαλέσουν Λόρδο, δηλαδή Κύριο, τον Καίσαρα Τίτο. Τι μας θυμίζει αυτό? Επαναλαμβάνω, πολύ σημαντική πληροφορία, να κάνουμε κοινοποίηση. Αρνούνταν οι ζηλωτές να αποκαλέσουν Κύριό τους τον Τίτο και να λατρεύουν ομοιώματά του, έτσι, στις θρησκευτικές τελετές. Και λέει ο Τίτος, δεν με λατρεύετε ως Τίτο? Θα σας πω εγώ εσάς τώρα. Φτιάξτε μου λίγο έναν Ιησού, φτιάξτε μου έναν Μαλαχία, αγγελιοφόρο, προάγγελο, προφήτη, ο οποίος δήθεν προφήτευσε ότι εγώ έκανα αυτά που έκανα, και θα σας πω εγώ εσάς τώρα αν θα με λατρέψετε τσουτσέκια ως ισόθεο ή όχι. Και παίρνει ο Ιώσιππος, ο γιος του Ματθαίου, προσέξτε, παίρνει ο Ιώσιππος, κοιτάξτε τι σας λέω, ο Έρμος, τι σας λέω, παίρνει ο Ιώσιππος την πένα, ο γιος του Ματθαίου, και γράφει στο κατά Ματθαίον. Τι άλλο να σας πω? Παίρνει ο Ιώσιππος την πένα, ο γιος του Ματθαίου, και λέει στο κατά Ματθαίον, γρηγορείτε ούν ότι ουκ είδατε ποια ώρα ο Κύριος ημών έρχεται. Και τους την κάθεται κατακόρυφα ο Τίτος, και δεν έχουν καταλάβει οι Ιουδαίοι
και φυσικά και οι Έλληνες, γιατί οι Έλληνες πιο πολύ την πλήρωσαν παρά οι Ιουδαίοι, από πού τους ήρθε όλος τυχαίως. Και δυστυχώς αυτό είναι κάτι που θα το πω για πρώτη φορά στα χρονικά. Αγαπητέ μου συνέλληνα, ο Τίτος στόχευε τους Ιουδαίους και πέτυχε τους Έλληνες. Ο Τίτος στόχευε τους ζηλωτές, μεσιανιστές, φιλοπόλεμους Ιουδαίους, αλλά πέτυχε τους Έλληνες. Αλλά πέτυχε τους Έλληνες. Πέτυχε τους Έλληνες. Οι Ιουδαίοι δεν πίστεψαν σε αυτό το απάβγασμα σοφίας. Τι υπομονή έχω, Θεέ μου, τι υπομονή έχω. Ποτέ δεν μπόρεσαν να πιστέψουν ότι αυτά που γράφανε αυτοί εδώ, ότι είχαν κάποια ιστορική βάση. Ήταν δυνατόν να πιστέψουν οι Ιουδαίοι αυτά εδώ τη στιγμή που είχαν προφορική αλήθεια? Όχι. Και έτσι κάπως φτάνουμε στο σημαντικότερο συμπέρασμα της ημέρας. Κάντε όλοι τώρα κοινοποίηση. Γιατί γίνανε οι Έλληνες χριστιανοί και όχι οι Ιουδαίοι? Γιατί οι Ιουδαίοι πολέμησαν στον πόλεμο της Ιουδαίας τον Τίτο και είχαν φρέσκια τη μνήμη τους για όσα γίνανε. Και ξέραν πάρα πολύ καλά οι Ρώμοι τι ετοιμάζει. Οι Έλληνες όμως πιάστηκαν στον ύπνο. Δυστυχώς δεν είχαν επίγνωση όλων των συμβάντων, δεν ξέραν τα ονόματα, δεν ξέραν τα τοπονύμια και τα πίστεψαν όλα. Οι Ιουδαίοι από την άλλη, κρατώντας προφορικά την Τωρά, το Ταλμούδ και ό,τι άλλο είχαν, μπόρεσαν, κάποια στιγμή τα κατέγραψαν και δεν πίστηκαν ποτέ. Ποτέ από τους Ρωμαίους ότι υπήρξε κάπου στα χωριά τους ένας Μεσσίας, για τον οποίο όμως δεν είχαν ακούσει ποτέ τίποτα οι ίδιοι οι Εβραίοι. What the hell? Εγκεφαλικό. Μπορείτε να καταλάβετε αυτήν την βαρύτητα που έχει αυτή η δήλωση? Οι Έλληνες εξεβραίστηκαν επειδή δεν είχαν επίγνωση των όσων ανέφεραν τα Ευαγγέλια, αλλά οι Ιουδαίοι είχαν. Γιατί οι Ιουδαίοι γνώριζαν την ιστορία τους. Ήξεραν τι έγινε. Ήξεραν ότι δεν είχε υπάρξει ένας Ιησούς Χριστός που τα είχε προφητεύσει όλα αυτά. Γιατί αν ήξεραν ότι υπήρχε ένας Χριστούλης ο οποίος τους έλεγε φυλαχτείτε, θα έρθει κάποιος ο οποίος θα περικυκλώσει τα Ιεροσόλυμα με τείχος και θα σας καταλάβει και θα σας πορθήσει, θα είχαν φύγει από την πόλη. Καλημερούδια. Καλημερούδια. Θα είχαν φύγει από την πόλη. Ανταυτού αναφέρομαι στην πολιορκία του 66-70. Αν υπήρχε Χριστός ο οποίος είχε κάνει τέτοια προφητεία το 33. Έτσι. Άρα λοιπόν, τι συμπέρασμα βγάζουμε? Ότι οι Εβραίοι μέχρι και σήμερα δικαίως δεν πιστεύουν της Καινής Διαθήκης και πιστεύουν στα δικά τους.
Πού λοιπόν θα πρέπει να πιστεύουν οι Έλληνες? Στα δικά τους. Ποια είναι τα δικά μας? Βρείτε τα. Υπάρχουν. Πάμε στον πέμπτο λόγο. Το ανέφερα μόλις τώρα. Ο Ιησούς προφητεύει τον ερχομό του Μεσσία στο πρόσωπο του Τίτου το 73 μετά Χριστόν, στην γνωστή μας αναφορά που κάνει ότι μέχρι να τελειώσει αυτή η γενιά θα έχουν συμβεί αυτά που σας λέω. Δείτε τώρα και κάτι που σας είχα υποσχεθεί. Το ξέχασα τελείως στην αρχή του βίντεο. Θυμάστε που σας είχα πει για τον Μαλαχία? Θυμάστε που σας είχα πει ότι τα Ευαγγέλια εκτός από ρωμαϊκή προπαγάνδα είναι και ρωμαϊκή σάτυρα? Πολύ ωραία. Ακούστε λίγο κάτι. Πάμε λίγο στον Μαλαχία, Παλαιά Διαθήκη. Αλλά θα σας αποστείλω ή στείλω τον Ηλία, τον προφήτη, πριν τον ερχομό της μεγάλης και φοβερής ημέρας του Κυρίου. Μαλαχίας 4:5. Μάλιστα. Αυτή η προφητεία τι απέγινε, εφόσον η Καινή Διαθήκη κολλάει με την Παλαιά Διαθήκη και είναι αδιάσπαστη και συνέχεια της? Εδώ ο Μαλαχίας, ή αν θέλετε στον Μαλαχία, εντάξει, λέει ότι θα στείλει τον Ηλία, τον προφήτη, πριν από τον ερχομό της μεγάλης και φοβερής ημέρας του Κυρίου. Γιατί δεν τον έστειλε τον Ηλία? Ξέρετε γιατί? Εδώ είναι που θα πρέπει να θυμηθούμε ότι τα Ευαγγέλια είναι ρωμαϊκή σάτυρα. Τι λέει πάνω στο σταυρό ο Ιησούς? Ηλία, Ηλία, γιατί με εγκατέλειψες? Ηλί, Ηλί, μας αβαχθανεί. Τι σημαίνει αυτό? Που ξέρουμε ότι είναι ένα φανταστικό συμβάν, έτσι. Δεν είναι αληθινό. Το έχει δημιουργήσει ο Τίτος για να ειρωνευτεί το απόσπασμα του Μαλαχία. Μέσω του αποσπάσματος, να το θέσω αλλιώς, μέσω του αποσπάσματος, θα το κάνω εκπομπή ξεχωριστή για να μπορέσετε να μου το απαντήσετε με την ησυχία σας. Μέσω του αποσπάσματος αυτού που λέει θα σας στείλω τον Ηλία, τον προφήτη, πριν από τον ερχομό της μεγάλης και φοβερής ημέρας του Κυρίου, έτσι, ο Χριστός παραπονιέται και λέει Ηλία, Ηλία, γιατί με εγκατέλειψες? Τι σημαίνει αυτό? Ότι δυστυχώς η προφητεία Ιησού Χριστέ δεν αφορούσε εσένα της Παλαιάς Διαθήκης. Εσύ, Ιησού, ήρθες όχι για να γίνεις ο Μεσσίας του Ισραήλ. Τρομερό, έτσι, τρομερό. Ήρθες για να προφητεύσεις και εσύ με τη σειρά σου τον ερχομό του αληθινού Μεσσία, του Βεσπασιανού και του Τίτου. Αυτοί οι δύο ήτανε. Γι' αυτόν ακριβώς το λόγο εμφανίζει ο Τίτος τον Χριστό πάνω στο σταυρό, έτσι, την ώρα που ξεψυχάει, να έχει αυτό το παράπονο. Αυτό είναι φοβερό. Ο Τίτος ήθελε να το συνδέσει έτσι, ώστε να δείξει ότι Χριστούλη, ητήθηκες. Και αν μου επιτρέπετε
να κάνω ένα βήμα παραπέρα, γιατί είμαι σίγουρος ότι έτσι έγινε, σίγουρος, κόβω το κεφάλι μου έτσι. Είμαι σίγουρος ότι στα πρώτα Ευαγγέλια, θέλω να το κοινοποιήσετε και αυτό, σε όποιον πιστεύετε πως του αρέσουν οι εκπομπές μου, θα το απολαύσει δεόντως. Είμαι σίγουρος πλέον, βάσει αυτών που έχω διαβάσει, ότι τα πρώτα Ευαγγέλια δεν έκαναν καμία ανοίξη για Ανάσταση. Καμία. Ουδεμία, 0, 0, nada, νουλ. Καμία. Αυτά τα πρόσθεσαν αργότερα και οι πατέρες και οι απολογητές της Εκκλησίας και ιδίως να φανταστώ μετά από τον Ευσέβιο της Κεσάριας. Άρχισαν όλα αυτά περί Ανάστασης. Προσέξτε, περί Ανάστασης. Τα παραμυθάκια, γιατί? Γιατί μέχρι εκείνη τη στιγμή που γράφτηκαν τα Ευαγγέλια, μέχρι το 90%, ο μοναδικός λόγος για τον οποίο υπήρχε ο Χριστός ήταν ένας. Ένας. Να είναι προφήτης του Τίτου και όχι θεάνθρωπος. Μέχρι λοιπόν το 100 που έχουμε τα πρώτα Ευαγγέλια γραμμένα στην Ρώμη, δεν υπάρχει θεάνθρωπος Ιησούς Χριστός. Δεν υπάρχει Ανάσταση. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει ούτε καν απεικόνιση έτσι εσταυρωμένου. Ούτε μία. Ούτε μία. Γιατί? Γιατί δεν υπάρχει ανάληψη στους ουρανούς, Ανάσταση του Χριστού, η οποία να φαίνεται. Κάπου να απεικονίζεται. Είναι όλες 4ος αιώνας μετά Χριστόν. Μέχρι εκείνη την εποχή υπάρχει ένα σαφέστατο τουμπεκί. Πώς εξηγείται? Πώς εξηγείται? Είναι μεταγενέστερες προσθήκες, μεταγενέστερες ιδέες. Δεν υπήρχαν δηλαδή στα πρώτα Ευαγγέλια της Ρώμης. Γι' αυτό και φρόντισαν τα σημερινά Ευαγγέλια που έχουμε, και ερχόμαστε στο αποκορύφωμα της σημερινής εκπομπής. Φρόντισαν, έτσι είναι, τα σημερινά Ευαγγέλια να είναι όλα μεταγενέστερα από τον 4ο αιώνα και μετά. Με πιο παλιό τον κώδικα του Σινά. 300 κάτι. Χειρόγραφο, Τι σας λένε όλα αυτά? Θα θέλατε κι εσείς να είχατε ρίξει μια ματιά στα πρώτα Ευαγγέλια, Τι μορφή είχαν άραγε? Πόσα κεφάλαια είχαν πραγματικά? Πόσα συμβάντα είχαν να αφηγηθούν τα πρώτα Ευαγγέλια? Εγώ βάζω στοίχημα ότι από αυτά εδώ ούτε αυτό εδώ δεν θα ήταν. Ούτε αυτό. Πόσες σελίδες είναι του Κολιτσάρα? 900. Τα μισά είναι μετάφραση και τα άλλα μισά είναι δικές του ερμηνείες. Ούτε 50 σελίδες. Ούτε 50 σελίδες δεν θα ήτανε τα πρώτα χειρόγραφα. Γι' αυτό σας λέω, δείτε κι άλλες εκπομπές του καναλιού για τον χριστιανισμό. Μετά φυσικά αυτοί βρήκαν έδαφος, άρχισαν να προσθέτουν αρλούμπες περί Ανάστασης, περί Ανάληψης, περί μεταμόρφωσης.
περί διαστήματος, για να μην μπορεί να εντοπιστεί ποτέ στη γη, αόριστη μετάθεση της Δευτέρας παρουσίας, ενώ έχει γίνει ήδη Δευτέρα παρουσία. Ο Τίτος ήρθε το 70 και διέλυσε τα Ιεροσόλυμα. Και έχει σήμερα Ελλάδα κάτι καημένα ανθρωπάκια που με το σταυρό στο χέρι περιμένουν πότε θα τους αποκαλυφθεί το φως του Κυρίου τους. Πότε θα έρθει η Δευτέρα παρουσία, πότε θα αναστηθούν τα ζόμπι, πότε. Τώρα, να πω κάτι ακόμα. Μία πληροφορία που είναι ίσως σημαντική. Υπάρχουν κάποιοι ελευθεροτέκτονες οι οποίοι υποστηρίζουν πως ο Παύλος Ιώσιπος είχε καταφέρει να μοιηθεί στα ελληνικά μυστήρια η κουφαλίτσα. Αναφέρομαι φυσικά στα τεκτονικά μυστήρια, τα οποία κάποια στιγμή φύγαν από την Ελλάδα, από την Ελευσίνα και μεταφέρθηκαν πού? Στη Φλωρεντία. Ξέχασα όμως ότι αυτά δεν μας τα λένε ούτε στο σχολείο, ούτε στο κατηχητικό, ούτε στην εκκλησία, ούτε στο πεζοδρόμιο, ούτε στο καφενείο, ούτε στην αίθουσα από δίπλα της εκκλησίας. Εκεί λοιπόν, όταν έγινε αυτή η μεταφορά των μυστηρίων από την Ελευσίνα, όπου βρίσκονταν, και από τη Θράκη και από τους Δελφούς στη Φλωρεντία και στο Μιλάνο και στην Ρώμη, αυτούς που εξυπηρέτησαν το νέο σχέδιο, όσο και αν δεν το πιστεύετε, τους μοίησαν. Για ποιους λόγους? Να τους έκαναν αυτή τη χάρη? Δεν το ξέρω. Πώς το ξέρουμε όμως αυτό? Το ξέρουμε. Το ξέρουμε γιατί θα δώσω σήμερα ένα κομμάτι τυρί. Ξέρουμε ότι ο Παύλος χρησιμοποιεί μυστηριακή γλώσσα. Όποιος και αν είναι ο Παύλος. Το ξέρουμε. Ξέρουμε ότι χρησιμοποιεί μυστηριακή γλώσσα. Ξέρουμε επίσης ότι έβαλαν στο στόμα του Χριστού μυστηριακά νοήματα. Το ξέρουμε? Το ξέρουμε. Ξέρουμε ότι στην Αποκάλυψη του Ιωάννη επίσης έχουν κρύψει μασονικά και τεκτονικά και αιγυπτιακά σύμβολα. Εντάξει. Μπροστά στα μάτια μας. Κακό του κεφαλιού μας που δεν έχουμε ανοίξει ποτέ να τα διαβάσουμε και να πούμε τι λέει εδώ αυτός, τι εφτάρια είναι αυτά, τι νούμερα είναι αυτά, τι αριθμητική είναι αυτή. Αυτή είναι όλοι μοιημένοι. Ναι, δεν είναι ακριβώς έτσι. Κάποιοι ήταν μοιημένοι. Όταν έγινε η κλοπή μεταφορά των μυστηρίων. Κλοπή μεταφορά και των εβραϊκών και των ελληνικών, που στην Ρώμη και στη Φλωρεντία και στο Μιλάνο. Κλοπή μεταφορά δια της βίας. Προσέξτε το αυτό. Δια της βίας. Εντάξει. Όλα αυτά φυσικά τα έχουν βάλει εδώ μέσα. Μεταγενέστερα. Προσέξτε λίγο τη φράση αυτή. Μεταγενέστερα. Ίσως, θα πω και αυτό για τους τέκτονες, ίσως οι Έλληνες τέκτονες, όταν πήραν τα ενία της εκκλησίας της Ρώμης στα χέρια τους κάποια στιγμή, γιατί τα πήραν κάποια στιγμή, δεν τα μαλάκες οι άνθρωποι, κάποια στιγμή τα πήραν τα ενία στα χέρια τους. Ίσως, θέλω να πω ίσως,
υπάρχουν δύο εκδοχές. Ή τα κλέψαν οι Ρωμαίοι και τα βάλανε εδώ μέσα, γιατί εδώ μέσα είναι, μην γελιέστε, κώδικες είναι, κάποιες φράσεις, μασονικές φράσεις, κλειδιά με συμβολισμούς, ή τα κρύψανε φως φανερά οι Έλληνες τέκτονες και από εκεί και πέρα όσοι είχαν τα κλειδιά να διαβάσουν την Καινή Διαθήκη κάποια σημεία της, προσέξτε, κάποια σημεία της, αλλιώς τα διάβαζαν. Γιατί κάποια σημεία της είναι μπουρδολογίες, σάτυρα του Τίτου. Η Καινή Διαθήκη έχει 3 συγγραφείς σε διαφορετικές εποχές. Η μεν είναι η συγγραφική ομάδα του Τίτου, να κάνετε κοινοποίηση. Πρέπει αυτά να τα ακούσουν όλοι σήμερα. Όλοι. Είχα υποσχεθεί ότι δεν θα τα πω, αλλά θα τα πω. Πρώτον, τα πρωτοευαγγέλια της συγγραφικής ομάδας του Τίτου. Μιλάω ήδη σχεδόν 2 ώρες. Δεύτερον, οι πλαστογράφοι της Κωνσταντινουπόλεως και του Ευσέβιου και οι πατέρες και οι απολογητές του χριστιανισμού. Και αφήνουμε ένα τρίτο ενδεχόμενο κάποια στιγμή να είχαν παρισφρήσει κάποιοι από τους μύστες και ενδιάμεσα να μπόρεσαν να βάλουν μεταξύ π.χ. των μοναχών αντιγραφέων, αν θέλετε, καλογέρων, να κρύψουν τα ελληνικά, μασονικά, χειραμικά, σολομονικά νοήματα και σύμβολα, τα οποία είναι εδώ. Το ότι δεν έχουμε τα κλειδιά για να κάνουμε την αποκρυπτογράφηση δεν σημαίνει ότι τα νοήματα δεν είναι εδώ μέσα καλά σφραγισμένα. Να υπενθυμίσω μονάχα στο κοινό την εκπομπή που είχαμε κάνει για το ιερό μανιτάρι. Αμανίτα μουσκάρια, που είχε προκαλέσει σάλο στην Ελλάδα. Είχε κάνει 40.000 προβολές σε ένα τρίμερο και μετά μαντέψτε. Για λόγους που μόνο ο αλγόριθμος στο YouTube και η εκκλησία ξέρει, shadow ban και σε εκείνο το βίντεο. Αντί να φτάσει να κάνει 200 και 300.000 προβολές, κάνουν αυτές τις προβολές συγκρατήστε δικαία. Βίντεο τα οποία είναι για άνω των 18 έλεος. Λοιπόν, κάπου εδώ ολοκληρώνεται η υπόσχεση του θετικού για την πλήρη αποκάλυψη των πρώτων χριστιανών, που ήταν οι Φλάβοι, ειδικά η πρώτη πεντάδα. Είδαμε ότι ο Δομητιανός από ένα σημείο και μετά τα σπάσε με όλους. Κάτι άρχισε να τον ενοχλεί σφοδρά. Κάτι που επίσης θα γίνει και αργότερα με έναν άλλον μεγάλο μάγκα, τον Διοκλητιανό, ο οποίος και εκείνος φαίνεται και φέρεται να είχε ενοχληθεί πάρα πολύ από αυτά που συνέβαιναν και τους κυνήγησε. Εννοείται ο Ιουλιανός και εννοείται και πάρα πολλοί άλλοι αυτοκράτορες. Αλλά μετά ήρθε το μαγκάκι ο Κωνσταντίνος, ο Μέγας Σφαγέας,
αλλά πανέξυπνος, προσέξτε, μέγας σφαγέας αλλά πανέξυπνος, τρομερά πανούργος και φυσικά ηγέτης, γιατί κατάφερε πάρα πολλά. Έκανε πολύ κακό στους Έλληνες, άθελά του, θελημένα, θα το δούμε σε άλλες εκπομπές, αλλά εν τούτο νίκα. Οπότε θα φτάσουμε και εκεί. Έχω σκοπό μέχρι να πεθάνω να μιλάω για αυτά τα θέματα. Να μορφώνω όσο μπορώ, όσο μου επιτρέπεται το κοινό της Ελλάδας και φυσικά τους Έλληνες του εξωτερικού. Με απογοητεύει το γεγονός ότι αυτές τις εκπομπές για τον χριστιανισμό περίμενα να τις βλέπουν ζωντανά την ώρα που παίζουν 10-15-20 χιλιάδες Έλληνες και τις βλέπουν 1.000, 500, 2.000. Τι κάνετε ρε? Πώς περιμένετε να αλλάξει η ζωή σας? Πώς περιμένετε να αλλάξει αυτός ο τόπος αν δεν φύγουν τα παλιά, αν δεν πετάξουμε τα παλιά για να έρθουν τα καινούργια? Και μου βγαίνετε και μου το παίζετε Ελληναράδες μερικοί και δεν μπορείτε να αρθρώσετε ένα λόγο. Δεν έχετε κότσια μερικοί να βγείτε να μιλήσετε ζωντανά στο κοινό σας, όχι για 2 ώρες που κάνω εγώ, όχι από μνήμης που κάνω εγώ, για το όνομα 5 λεπτά, 10 πρέπει να καθίσετε να μοντάρετε, να κάνετε μοντάζ ένα βίντεο 200 φορές για να σας βγει ένα βίντεο 10 λεπτό όπου το πρώτο 5 λεπτό θα είναι, δεν θα πω τη λέξη, σήμερα έχω τρομερή αυτοσυγκράτηση, μετά θα πείτε κι άλλες 2-3 κοτσάνες, στη συνέχεια θα πείτε και 1-2 ιστορικά facts και τελείωσε. Μεροκάματο βγήκε, έκλεισε τον deal. Όχι φίλε μου, όχι φίλε μου. Άσε να κάνουν αυτές τις σοβαρές εκπομπές άνθρωποι με γνώση. Αν μπορούσα θα καλούσα και τον Carrier και τον Bart Ehrman, ειλικρινά το λέω, και τον Advil και τον Robert Eisenman, να σας τα πούνε οι ίδιοι στα αγγλικά. Δυστυχώς δεν μπορώ να τους καλέσω, αλλά ακόμα και να μπορούσα, οι εκπομπές θα γίνουν στα αγγλικά, οπότε πάλι η εκπομπή θα ήταν για ένα περιορισμένο κοινό. Έτσι. Τώρα, επειδή ξέρω ότι όσοι από εσάς είδατε σήμερα την εκπομπή ολόκληρη, έχετε κουραστεί. Αν εσείς κουραστήκατε, εγώ τι έκανα? Αν εσείς κουραστήκατε, εγώ τι έκανα? Ήμουνα στα Σταυροπόδι 2 ώρες. Λοιπόν, ακούστε. Δείτε ξανά την εκπομπή από την αρχή, αν με αντέχετε. Λοιπόν, δείτε την. Κρατήστε με την ηρεμία σας, όσοι από εσάς είστε σοβαροί ερευνητές και μελετητές. Κρατήστε σημειώσεις SOS. Ποια είναι τα κομμάτια τα οποία είναι πολύ σημαντικά? Σημειώστε τα, γράψτε μου σχόλια, γράψτε μου email, το email μου υπάρχει σε όλα μου τα βίντεο από κάτω. Επικοινωνήστε μαζί μου μέσω Facebook, αν είστε παλιοί συνδρομητές ή νέα μέλη, μόνο τα μέλη. Γιατί κάποιοι το ξεφτύλισαν και με εξύβριζαν. Μόνο όσοι έχουν πατήσει το κουμπί της συμμετοχής από κάτω και είναι μέλη και μου στέλνουν το nickname τους, γίνονται δεκτά τα αιτήματά τους στο Facebook. Οι υπόλοιποι, sorry παιδιά, τα αιτήματα σας πάνε στον καλάθι των αχρήστων. Όχι επειδή δεν σας εκτιμώ, όχι επειδή είμαι
αλαζόνας ή τέτοιο. Απλά με έβριζε πάρα πολλοί κόσμος που μου έστελνε αιτήματα φιλίας στο Facebook και εγώ, σαν καλός και αγαθός που ήμουνα, τα δεχόμουν όλα. Εντάξει. Οπότε, όσοι από σας έχετε να μου στείλετε τις απορίες, αν είστε παλιοί συνδρομητές, έχετε το Facebook μου το στέλνετε, μιλάμε από εκεί όταν έχω χρόνο. Όσοι είστε καινούργοι στο κανάλι, καινούργοι συνδρομητές, θα πρέπει να γίνετε μέλη. Να μου στείλετε το nickname σας, εύκολο είναι, είμαι ο Τάδε, έχω γίνει μέλος από χθες. Εντάξει, προχθές σου στέλνω έτοιμα φιλίας θετικέ, είμαι ο Τάδε. Το τσεκάρω εγώ από τα μέλη και ευχαρίστως να μιλήσουμε και να πούμε περισσότερα. Εντάξει. Λοιπόν, εύχομαι η εκπομπή να σας άρεσε. Εκτός από τα 4 λεπτά στην αρχή, τα οποία αν μπορέσω θα τα διώξω μόλις μου δώσει την ευκαιρία ο αλγόριθμος. Εύχομαι η εκπομπή να σας άρεσε. Ξέρω ότι πάρα πολλοί από εσάς θα με ειρωνεύεστε γιατί είστε ηλίθιοι. Έχετε γεννηθεί ουρακοτάγκοι και θα πεθάνετε ουρακοτάγκοι. Οπότε εσάς δεν σας βλέπω καν. Για μένα δεν υπάρχετε. Δεν υπάρχετε. Είστε ανύπαρκτοι. Επίσης, να σας πω ότι πριν βρίσεις κάποιον, κάτσε να μελετήσεις τη ζωή του, ποιος είναι. Μη βιάζεσαι να κρίνεις. Δεν ξέρεις τι έχω περάσει. Δεν ξέρεις τι έχω ζήσει. Δεν με ξέρεις ποιος είμαι. Με βλέπεις μέσα από μια οθόνη. Έτσι. Ούτε ξέρεις τι γνώσεις έχω, ούτε ξέρεις σε τι επίπεδο βρίσκομαι, ούτε ξέρεις την ψυχοσύνθεσή μου, ούτε ξέρεις από τι έχω βγει. Εντάξει, πάρ' το λίγο μαλάκα. Δεν θα σε χαλάσει. Έχεις να κερδίσεις πολλά. Κυρίως γνώση. Δεν σε ενδιαφέρει γνώση. Πολύ καλά. Πήγαινε στα άλλα κανάλια, τα οποία σου πουλάνε πολεμική επικαιρότητα και σου λένε ότι αύριο, χθες θα έχει πόλεμο η χώρα. Ξεπουλάνε τα πάντα που λένε. Καλά, αυτό και λίγο αλήθεια. Λοιπόν, μεταξύ σοβαριαστίου. Και τι άλλο να σας πω. Έχω πει πόσες φορές ότι πρέπει αυτές οι εκπομπές να κοινοποιούνται. Έτσι. Άλλη μια φορά έκκληση στους Έλληνες του εξωτερικού. Καθώς οι Έλληνες του εξωτερικού, όχι όλοι, αλλά το 98% είναι στον κόσμο τους. Έχω αφήσει ουσιαστικά αυτό το κανάλι στην αγκαλιά και στα χέρια των Ελλήνων της Ευρώπης και από τις παροικίες μας στην Αυστραλία, τον Καναδά, την Αμερική, τη Γερμανία που έχω πάρα πολύ κοινό και φυσικά μακάρι να με βλέπετε και από άλλες χώρες της Ευρώπης αλλά και γενικά του λοιπού κόσμου. Το εύχομαι πραγματικά, έτσι. Εύχομαι να είστε ικανοποιημένοι και ευχαριστημένοι με αυτές τις εκπομπές. Για μένα είναι τεράστιος σκόπος, αφυδάτωση, κούραση. Κάποιοι που μου γράφετε, γιατί κάνω έναν επίλογο τώρα, που μου γράφετε ότι και μου λέτε αν έχω χρόνο για να ζήσω τη ζωή μου, επειδή όλη μέρα διαβάζω και είμαι όλη μέρα με τα μούτρα πάνω στα βιβλία, έχω χρόνο για να ζήσω. Μη σταχωριέστε. Και θα βγω έξω και θα πιω και το ποτάκι μου, εντάξει, και την μπάλα μου θα την παίξω. Αυτά που με ενδιαφέρουν. Τα ταξίδια μου θα κάνω, θα δω και τα άνιμε, που τα υπερλατρεύω, τρελαίνομαι. Έτσι, τα άνιμε. Εσείς, από εσάς δεν θέλω κάτι, το ιδιαίτερο. Μπορείς να γίνεις μέλος. Γίνε. Δεν μπορείς. Δεν πειράζει. Δεν με νοιάζει. Κάτσε, παρακολούθα τις δωρεάν εκπομπές. Αυτά που είναι ανοιχτά. Δεν θα σου βάλω εγώ μαχές στο λαιμό. Εγώ δεν είμαι σαν τους υπόλοιπους. Κάνε αυτό, κάνε. Όχι.
Βλέπεις τώρα που σου μιλάω. Αυτό. Το κάνει κάποιος άλλος στην Ελλάδα, πιστεύεις? Όχι. Γιατί δεν είναι άνθρωποι. Έχω συγχαθεί, πραγματικά το λέω, μια μεγάλη μερίδα αυτού του λαού. Μεγάλη μερίδα. Δεν είναι άνθρωποι. Πώς να υπάρχουν και καλοί άνθρωποι. Δεν θέλω να είμαι ο απεσιόδοξος εδώ πέρα. Ούτε να λέω φταίει ο χριστιανισμός. Ίσα ίσα. Μπορεί και πολλούς από αυτούς να τους κάνει ο χριστιανισμός καλούς. Αλλά έχουμε μεγάλο πρόβλημα με τι? Με την κακία. Έχουμε πολλούς κακούς και συνάμα διεστραμμένους ανθρώπους. Πάρα πολλούς. Και αυτό είναι κάτι που με στεναχωρεί απίστευτα. Δεν ξέρω τι μπορεί να τους αλλάξει. Εγώ κάνω εκπομπές εδώ και 5 χρόνια. 5 χρόνια. Αυθεντικές εκπομπές, ρε φίλε. Χωρίς κατ. Χωρίς μαϊμουνλίκια. Χωρίς τίποτα. Ξέρω ότι τρώω shadow ban. Να είσαι καλά, αλγόριθμε. Το ξέρω. Ξέρω ότι μου κάνουν πολλές αναφορές διάφοροι Ταλιμπάν. Es geht mir am Arsch vorbei, που λένε και οι Γερμανοί. Η ακριβής μετάφραση είναι αυτή η ενέργειά τους περνάει ξοφάτσα από τον κόλο μου. Es geht mir am Arsch vorbei. Ναι. Also richtig am Arsch vorbei. Δεν με ενδιαφέρει. Το μόνο που με στεναχωρεί πάρα πολύ, θα το πω ποιο είναι πριν κλείσω. Με στεναχωρεί ότι υπάρχουν 13.000, να καώ αν λέω ψέματα. Κάηκα. 13.000 ενεργά καμπανάκια, 13.000 για ειδοποίηση από τον αλγόριθμο, και το 70% μου στέλνει δεν παίρνω ειδοποίηση. Τρως shadow ban από το YouTube, θετικέ. Το μόνο που με ενοχλεί είναι αυτοί οι άνθρωποι που θέλουν να με δουν και που τους το στερεί είτε ο αλγόριθμος είτε τα shadow ban που τρώω, και είναι πραγματικά πολύ στενάχωρο για μένα. Πραγματικά το λέω. Δεν με ενδιαφέρει τίποτα άλλο. Οι άνθρωποι που θέλουν να με δουν και που δεν παίρνουν ποτέ ειδοποίηση. Και που αν μπουν π.χ. μετά από μια εβδομάδα στο YouTube έχουν χάσει 2-3 επεισόδια πολύ σημαντικά πάνω στο χριστιανισμό. Αυτό με ενοχλεί πιο πολύ από οτιδήποτε άλλο. Όταν κάνω, δηλαδή, αν μου πει κάποιος, θετικέ, τι σε εκνευρίζει πάρα πολύ? Έτσι τώρα μεταξύ μας, αφού κάνουμε κουβέντα. Τι σε εκνευρίζει πάρα πολύ? Όταν το κοινό της θετικής δοπαμίνης δεν παίρνει ειδοποίηση να με παρακολουθήσει. Αυτό είναι για μένα το χειρότερο που μπορείς να μου κάνεις σαν YouTuber. Το χειρότερο. Είναι σαν να μου κόβεις τα πόδια, μου παίρνεις την αξία, την οποία εγώ όμως την παίρνω όχι απλά με το σπαθί μου. Δεν θα πω τη φράση έχω απαυτωθεί. Το τι βιβλίο έχω αγοράσει, το τι έξοδα έχω κάνει, το τι χρόνο έχω φάει, το ότι με έχετε δει και σε άλλες εκπομπές, ότι τα μάτια μου συνεχώς τα κάνω έτσι, τα σφίγγω, είναι από την πίεση, είναι από το άγχος, είναι από τα νεύρα που ο αλγόριθμος δεν με προωθεί και έχω τρομερό στρες από αυτό το πράγμα, να πάλι. Δεν με σώνει τίποτα. Δεν κάνω τίποτα. Και εν ολίγης, αυτό είναι, ας πούμε, το μεγάλο μου παράπονο.
Λοιπόν, οι Φλάβοι, αυτοί είναι οι ιδρυτές του χριστιανισμού. Έτσι ξεκίνησα, έτσι θα την κλείσω την εκπομπή. Ούτε ο Χριστός, ούτε ο Παύλος, ούτε ο Πέτρος, ούτε οι μαθητές, ούτε οι Απόστολοι, ούτε οι επιστολές, ούτε οι πράξεις, ούτε κανένα από αυτά τα φανταστικά σατυρικότατα πρόσωπα που έπλασε ο Ιώσιππος, που ήξερε εβραϊκή λογοτεχνία, με τον Τίτο, για να ειρωνευτούν τους Ιουδαίους και φυσικά να τους κάνουν να πιστέψουν τα παπατζηλίκια τους. Αυτή είναι η ιστορία του χριστιανισμού. Καλή χώνευση. Καλή ξεκούραση σε όλους εσάς που με παρακολουθήσατε μέχρι τώρα. Δεν μπορώ να σας πω ονομαστικά, ήσασταν πάρα πολλοί. Είναι εκατοντάδες τα μηνύματα που έχετε στείλει και σας ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό. Πραγματικά το λέω. Να είστε καλά και για τις καρδιές σας. Σας εύχομαι καλό ξημέρωμα. Να δείτε ξανά την εκπομπή ολόκληρη, να με βοηθήσετε. Όσο πιο πολλά λεπτά βλέπετε, όσο πιο ολόκληρες βλέπετε τις εκπομπές, τόσο πιο πολύ ο αλγόριθμος προωθεί τα βίντεο μου. Να ξέρετε, ο νούμερο 1 παράγοντας για να πάει καλά ένα βίντεό μου είναι ούτε το εξώφυλλο, ούτε ο τίτλος, ούτε οι κοινοποιήσεις. Είναι πόσα λεπτά παρακολουθεί το κοινό της θετικής ντοπαμίνης το βίντεο μου. Και στο σημείο αυτό, για μένα, από μένα, βαθιά υπόκληση στους ανθρώπους που είναι άνω των 50, χωρίς φυσικά να σημαίνει κάτι αυτό για όλους τους υπόλοιπους, όλους σας σέβομαι, αλλά wow! Οι άνθρωποι που είναι άνω των 50 βλέπουν σχεδόν ολόκληρα όλα μου τα βίντεο. Οπότε δεν μπορώ να πω τίποτα. Κοιτάξτε, respect, σεβασμός από μένα προς αυτούς τους ανθρώπους που έχουν βοηθήσει να στηθεί αυτό το κανάλι και να συνεχίσει να υπάρχει. Να το ξέρετε, σέβομαι κάθε λεπτό που κάθονται αυτοί οι άνθρωποι και με παρακολουθούν. Πραγματικά το λέω. Αυτά από μένα, όπως είπα και πριν, καλή ξεκούραση σε όλους. Να είστε καλά. Γεια σας.